Μια συγκυρία ιδιαίτερα δύσκολη για τη χώρα μετά από πολλά χρόνια κρίσης και θέλω να ρωτήσω αν αυτό το διάλειμμα των 5 ετών σε εσάς που δεν το ζήσατε ως ελεύθερος πολίτης σας δείχνει τη διαφορά. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος επιστρέφει μετά από 5 χρόνια στην Ελλάδα της κρίσης, τι διαφορετικό βλέπει, τι είδατε εσείς σε επίπεδο κοινωνίας που σας έκανε εντύπωση? Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι η βαριά κατάσταση, θα έλεγα, την οποία ζουν σήμερα οι πολίτες μας στην περιφέρεια της πόλης, μικρές και μεγάλες δεν έχει σημασία, αλλά οι Έλληνες ζουν δύσκολα πλέον. Αυτό καταλαβαίνω. Το είδατε αυτό? Βέβαια. Είναι ορατό πάρα πολύ. Έχουν διάχυτη η γνώση πλέον σε όλους. Τι σας έκανε εντύπωση, τι είχε αλλάξει στον κόσμο? Να σας πω, πρώτα, χάθηκε εισοδήματα για τη χώρα. Η χώρα φτώχινε τα τελευταία 5-6 χρόνια. Θέλω να πω, κυκλοφορώντας μετά από τόσο καιρό, είδατε πράγματα διαφορετικά? Στην κυκλοφορία δεν μπορείς να δεις πολλά πράγματα, όπως ξέρετε και εσείς. Τα πράγματα είναι η ίδια εξέλιξη μέσα κάθε χρόνο. Όμως, άλλο πράγμα φαίνεται, είναι ορατό. Αυτή η δυσκολία επιβίωσης στη σημερινή ελληνική κοινωνία επιβάλλει στους ανθρώπους να ψάχνουν να βρουν νέους τρόπους, νέους δρόμους. Η αναζήτηση δεν είναι πλέον τώρα πώς θα βρω απλά δουλειά, πώς θα βρω εισοδήματα, πώς θα κάνω το ένα και το άλλο. Αυτά ήταν πάντοτε το όνειρο και η αναζήτηση. Σήμερα καταλαβαίνουν ότι δεν μπορείς με τον οποιοδήποτε δρόμο, με την οποιαδήποτε δουλειά, με την οποιαδήποτε υποστήριξη να επιβιώσεις. Άρα λοιπόν πρέπει να βρεις κάτι πιο δημιουργικό, κάτι πιο καινούριο, κάτι το οποίο πραγματικά να επηρεάζει τις εξελίξεις κοινωνικά, οικονομικά, πολιτισμικά, περιβαλλοντικά. Ο άνθρωπος έχει πραγματικά σήμερα απαιτήσεις επιβίωσης και οι όροι επιβίωσης είναι ποικίλοι. Η αίσθηση πάντως και οι δηλώσεις της κυβέρνησης είναι ότι είμαστε στο τέλος και στην αρχή της ανάπτυξης. Θέλω να μου το σχολιάσετε αυτό και θέλω να ρωτήσω και την προσωπική σας άποψη. Ευχαρίστως, αρκεί να συμφωνήσουμε τι είναι η ανάπτυξη. Διότι την καραμέλα της ανάπτυξης τη λένε όλοι. Δεν θα δείτε κανένα που δεν ζητάει ανάπτυξη για την Ελλάδα. Μπορούν να μας πούνε ποια είδους, τι ανάπτυξη ζητάνε. Διότι εγώ τουλάχιστον στα μακρά χρόνια της συμμετοχής μου σε κυβερνητικές δραστηριότητες, στην άσκηση εξουσίας σε πολλά επίπεδα, από υπουργεία μέχρι τον Πρωθυπουργό που πέρασα από τα πόστα αυτά. Η ανάπτυξη απαιτεί σχέδιο και απαιτεί γνώση ποιες δυνάμεις υλικές και κοινωνικές θα ενταχθούν σε αυτό το σχέδιο. Και εδώ πέρα αρχίζει το ερώτημα, ποιοι άνθρωποι θα κάνουν την ανάπτυξη. Επομένως, ανάπτυξη δεν είναι μια ιστορία για τα γραφεία. Η ανάπτυξη πρέπει να πάει κάτω. Πρέπει να απασχολήσει τους ανθρώπους. Όταν εμείς πρωτοξεκινήσαμε με τον Ανδρέα Παπανδρέου στην Ελλάδα να προσφέρουμε την λύση για το ελληνικό πρόβλημα της εποχής, όλοι ήταν παιδί, λέει, τι είναι αυτό που θα προτείνει, θα φέρνει ο Ανδρέας και το Πασόκ. Ξέρετε τι φέραμε εμείς τότε? Το Πασόκ. Η λύση ήταν το Πασόκ. Δώσαμε το Πασόκ στο λαό να μπορέσει να γίνει το κόμμα του. Το κόμμα του αυτό δικτυώθηκε σε όλη την Ελλάδα, έγινε ο τρόπος έκφρασης συμμετοχής των ανθρώπων στο γίγνεσθε, το οικονομικό, το κοινωνικό, το πολιτικό, και μέσα από αυτό άρχισαν οι διεργασίες, οι επιθυμίες, οι παρεμβάσεις για την ανάπτυξη. Στις επόμενες εκλογές, αν γίνουν το 2018-2019, έχω την εντύπωση ότι λίγη και η ποινή που σας έχει επιβάλει το δικαστήριο στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων, άρα ο Άκης Τσοχατζόπουλος μπορεί να ψηφίσει. Και θα ήθελα να ρωτήσω, αν μπορείτε να το πείτε ανοιχτά κιόλας, με βάση το σημερινό πολιτικό σκηνικό και το πολιτικό γίγνεσθε, τι θα ψηφίζατε, κύριε Τσοχατζόπουλο? Να ψηφίσουμε τι είναι εκλογές σήμερα? Το 18 ή το 19. Ναι, εντάξει, να σας πω τώρα. Μην γελιόμαστε. Οι πολιτικές συνθήκες στη χώρα δεν μπορούν να υποσχεθούν στους πολίτες πολλά πράγματα. Δεν είναι σε θέση. Ο ψηφοφόρος Τσοχατζόπουλος, λοιπόν, αν ήταν οι κάλπες αύριο, τι θα έκανε?
Κοίταξε, να σου πω τώρα, ψηφοφόρος, έψαχνα να βρω τι να μπορώ να ψηφίσω. Αλλά δεν βρίσκω. Δεν έχετε κατασταλάξει. Όχι, δεν υπάρχει. Μα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Αυτό σας λέω. Στην ελληνική πολιτική ζωή. Αυτά που άκουσα πάλι είναι τα ίδια επαναλαμβανόμενα λόγια. Ο κύριος Σιμίτης, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος, πώς λέγονται, οι υπόλοιποι. Άρα... Βγάζω εγώ την αριστερά, η οποία είναι ή μάλλον η νέα αριστερά, γιατί από το 2015 και μετά έγινε προσπάθεια δημιουργίας μιας νέας αριστεράς. Εγώ έτσι το ερμηνεύω. Ούτε αυτή σας εκφράζει. Ναι, όχι, λέω, έγινε μια προσπάθεια. Την εκτιμώ. Και βεβαίως, τη στιγμή αυτή είναι το μόνο που μπορείς να υποστηρίξεις. ΣΥΡΙΖΑ λέτε. Ναι, η νέα αριστερά, προσέξτε, είναι άλλο πράγμα αυτό που σας λέω εγώ τώρα. Ναι, αυτό όμως δεν εκφράζεται με ένα κόμμα που μου λέτε. Αν σας ζητούσα να μου το εκφράσετε με ένα κόμμα, αυτό δεν υπάρχουν κόμματα. Αυτή τη στιγμή ΣΥΡΙΖΑ, εντάξει. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι γενικότερα στην πολιτική ζωή. Είναι σημαντικό ότι ο Τσοχατζόπουλος ίσως ψήφιζε ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Ναι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Τι θα ψήφιζες, δεν καταλαβαίνω. Αυτή τη στιγμή που να εγγυάται ή να προσφέρει κάτι λύση. Γιατί είπαμε τα αναμασιμένα του παρελθόντος και οι αποτυχείς συνταγές, σοσιαλδημοκρατία, εξυγχρονισμός, είναι όλα πια παρελθόν, πολύ μακρύ. Πολλοί άνθρωποι από το παλιό Πασόκ έχουν πάει στο ΣΥΡΙΖΑ και ίσως έχουν σκεφτεί με τον ίδιο τρόπο που σκέφτεστε κι εσείς. Κοίταξε, το θεωρώ φυσιολογικό. Γιατί ο άνθρωπος που έχει σχέση με την αριστερά, το κρίσιμο θέμα είναι αριστερά. Στο Πασόκ, όπως ήταν στο παρελθόν, είχαμε τους εξυγχρονιστές, είχαμε τη σοσιαλδημοκρατία και είχαμε και το Πασόκ του Ανδρέα Παπανδρέου, το Πασόκ της αλλαγής. Που όλες αυτές οι κοινωνικές δυνάμεις, ήταν και η πλειοψηφία βέβαια αυτές της αλλαγής, δυνάμεις αλλαγής στο Πασόκ, αυτοί σε μια στιγμή στράφηκαν να ξεκαθαρίσουμε το σχέμα, το θέμα ότι εδώ είμαστε Πασόκ αριστερά και να το εξηγήσουμε, να γίνει κατανοητό ότι το αριστερά είναι οι κοινωνικές πολιτικές, φιλολαϊκές πολιτικές. Πρώτα ο άνθρωπος λέγαμε εκείνο τον καιρό. Και αυτό ήταν η νέα κατεύθυνση των πολιτικών του Πασόκ. Ήταν γύρω στο 2000, 2002 εκεί πέρα. Μιλήσατε για κρίση πριν. Για κρίση. Μιλήσαμε για κρίση, οικονομική κρίση. Η κρίση λοιπόν έχει πολλά ποδάρια που λέμε και απλώνεται σε όλα τα κομμάτια της κοινωνίας. Νομίζω ότι αυτό που λέγεται κρίση, δηλαδή έλλειψη κονδυλίων, έλλειψη πόρων, λιτότητα, το ζήσατε και μέσα στη φυλακή. Και θέλω να μου πείτε, κύριε Τσοχατζόπουλε, πώς είναι οι φυλακές σήμερα. Αν η κρίση έχει πραγματικά επηρεάσει και τις συνθήκες ζωής των ανθρώπων εκεί. Εντάξει, δεν λέω ότι έχει επηρεάσει, ότι στερούνται, αλλά οι συνθήκες στις φυλακές μας, στον Κορυδαλό, γιατί εκεί βρέθηκα, είναι απαράδεκτες. Δηλαδή. Χρήζουν εδώ και μερικά χρόνια ριζικής ανανέωσης, αναμόρφωσης, συνολικής αλλαγής του τρόπου διοίκησης και της εκπαίδευσης των σοφρονιστικών υπαλλήλων. Η αντίληψη για το τι είναι φυλακή, και εδώ κάνω κριτική και στον κύριο Παρασκευόπουλο, τον προηγούμενο Υπουργό Δικαιοσύνης, αλλά οι άλλοι σημερινοί, εντάξει, είναι νωρίς ακόμη. Πολύ λίγο στο χώρο, δεν μπορούν να προσφέρουν τίποτε. Η δικαιοσύνη μας έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Είναι ξεπερασμένη, είναι αναχρονιστική, είναι προ 50 χρόνων απέναντι έτσι η δικαιοσύνη. Η δε λειτουργία των δικαστών είναι προβληματική. Δεν χρειάζεται παρά να δείτε πηγαίνοντας μέσα στις φυλακές. Αυτούς τους φτωχούς, σε εισαγωγικά φτωχούς, με το παραπεταμένους ανθρώπους, κυρίως αλλοδαποί, ξένοι, Έλληνες, δεν έχει σημασία να κατεμένοι, οι οποίοι μαζικά δέχονται ποινές ο ένας επάνω στον άλλον από τα σημερινά δικαστήρια, οι οποίοι τους στείλουν αμέσως εγκληματική οργάνωση, 2 άτομα, 3 άτομα, τους και ρίχνουν ξαφνικά 10 χρόνια, 15 χρόνια ισόβια. Είναι τρομακτικό το τι άκουσα στις φυλακές, σε ποινές.
Και λέω δεν είναι δυνατόν. Βαριές ποινές λέτε. Ναι, όχι, αλλά ευκολία δίνονται σαν στραγάλια. 5 χρόνια, 10 χρόνια, 15 ισόβια. Και λες, μα δεν υπάρχει. Δηλαδή, φαίνεται ότι εδώ το σύστημα λειτουργεί τυχαία. Ανάλογα με μια σειρά άλλων παραγόντων. Τώρα, τι είναι αυτοί οι παράγοντες? Είναι παρεμβάσεις απ' έξω, είναι παρεμβάσεις κορφής, είναι παρεμβάσεις οτιδήποτε άλλο. Ο καθένας μπορεί να το σκεφτεί. Ένας πρώην υπουργός. Γι' αυτό θέλει έρευνα. Όχι, θέλει άμεση παρέμβαση. Μεταρρύθμιση, το σύστημα είναι ξεπερασμένο. Ένας πρώην υπουργός πώς αντιμετωπίζεται στη φυλακή? Εσείς εισπράξατε μίσος, εισπράξατε συμπάθεια, τι εισπράξατε? Θα σας πω, εντάξει, υπάρχει μια ιδιαιτερότητα αναγκαστικά. Δεν υφίστασε τις χειρότερες συνέπειες της καθημερινής διαμονής φυλακής, αλλά από την άλλη μεριά πολλές φορές αντιμετωπίζεις δυσάρεστες καταστάσεις. Δηλαδή? Και συγκρούσεις. Δηλαδή? Όπως σε κάθε χώρο, είτε ιδρύματος ή οτιδήποτε άλλο, δημιουργούνται προβλήματα. Να το πούμε πιο ανοιχτά. Υπήρχαν προβλήματα, να το πούμε πιο ανοιχτά. Συγκρούσεις. Να το πούμε πιο ανοιχτά. Υπήρχαν άνθρωποι που σας στοχοποίησαν, είτε σας επιτέθηκαν, είτε σας προπυλάκησαν, ακριβώς επειδή ήσασταν πρώην υπουργός? Όχι. Αλλά με προπυλάξαν γιατί ήμουν αυτός που ήμουν. Όχι επειδή ήμουν πρώην υπουργός. Γιατί είχα κάποιες απόψεις που τους αρέσαν. Γιατί υπήρχαν προβλήματα σύγκρουσης. Προβλήματα. Κοιτάξτε, δείτε, όταν το σύστημα δεν λειτουργεί, ακόμη και η διαχείριση του ρεύματος, η διαχείριση του χρόνου του ελεύθερου που πρέπει να έχει ο καθένας, επηρεάζεται από τον έναν και τον άλλον και αυτό είναι αφορμή για διενέξεις. το καρτοτηλέφωνο της φυλακής, για παράδειγμα. Εντάξει, και το καρτοτηλέφωνο, αν και εδώ πέρα δεν υπάρχει πρόβλημα, διότι είναι αυτόματος. Έχουν όλες τις κάρτες, πας. Άμα έχεις κάρτα, τηλεφωνάς. Δεν έχεις κάρτα, δεν τηλεφωνάς. Και οι μισοί έχουν και κινητά μες στη φυλακή μεταξύ μας, έτσι. Εντάξει. Το λαθρέο κινητό υπάρχει πάντα και θα υπάρχει. Απορώ όμως, και αυτό είναι άλλη μια επιβεβαίωση αυτού που σας είπα, του αναχρονισμού που υπάρχει σήμερα. Υπήρχε η δυνατότητα να είναι ελεύθερο το κινητό του κάθε ενός ανθρώπου, ώστε να μπορεί και να εξυπηρετείται και να, με το ενιαίο σύστημα ηλεκτρονικά, που μπορεί να κλείσει κανείς το δίκτυο, όπως γίνεται στη Βουλή, παραδείγματος χάρη, έτσι, κλείνουν τα κινητά. Ή σε άλλους χώρους, δημόσιους, βιβλιοθήκες. Εν τότε το θεωρούν πολύ δύσκολο, δεν το εφαρμόζουν. Υπάρχει μια, θα σας είπα, αναχρονισμός, μια τεμπελιά, δεν ασχολείται κανένας με αυτά τα θέματα. Τώρα, γράφτηκε κατά επανάληψη, εγώ δεν ήμουν εκεί να το βλέπω, αλλά σας το μεταφέρω, ότι ο Τσοχατζόπουλος είχε ειδική μεταχείριση στη φυλακή. Ήταν σε ένα πολύ ωραίο κελί, στη VIP πτέρυγα, με πολύ καλές συνθήκες. Αυτά είναι τώρα οι ταρασφολογίες, τα κουτσομπολιά και τα ψεύτικα. Αυτά είναι ψεύτικα όλα, ψεύτικα. Ποτέ δεν βρέθηκα σε κανένα ειδικό κελί, σε κανονικό κελί, μαζί με άλλους, όπως πάντοτε, έτσι. Ή με άλλον ή με άλλους. Καμία ειδική μεταχείριση, λέτε? Εκτός τον τελευταίο καιρό, επειδή ο συγκάτοικός μου είχε φύγει και εγώ ήμουν ασθενής, η διεύθυνση φυλακής δεν επιχείρησε να μου βάλει και δεύτερον άνθρωπο. Αλλά αυτό ήταν τους τελευταίους 10 μήνες. Δεν ήταν παραπάνω. Τι σας έμαθε η φυλακή? Είναι σχολείο, λένε, η φυλακή. Όποιος κι αν είσαι, ό,τι κι αν έχεις κάνει στη ζωή σου, ό,τι εμπειρίες κι αν έχεις, αν πας εκεί μαθαίνεις πράγματα. Εσάς τι σας έμαθε? Κοιτάξτε, θα σας πω. Ναι, σωστό το λένε αυτό και καλά κάνουν και το λένε. Αλλά όπως σας είπα προηγουμένως, εγώ πήγα ως ολοκληρωμένος άνθρωπος στη φυλακή. Και οι λόγοι που πήγα ήταν διότι διώχθην πολιτικά από την κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου και του Κώστα Σιμίτη. Η αναγκαστική εγκατάστασή μου που μένω στη φυλακή. Καλά, όλοι αναγκαστικά πάνε. Εθελοντικά δεν πάει κανείς. Όχι, ένα λεπτό. Συνέπεια μιας πολιτικής δίωξης. Στα καλά καθούμενα δεν μπορούσε να διανοηθεί κανείς ότι μια μέρα θα βρισκόμουν εγώ μετά από 25 χρόνια υπουργός ένα καλοκαίρι, το Πάσχα του 12. Ξαφνικά συνελήφθη και σε μια εβδομάδα βρέθηκα στον Κορυδελό. Και όχι μόνο εγώ. Συνελήφθη η γυναίκα μου, η οποία επίσης πήγε στο Δρομοκαΐδιο, και η κόρη μου επίσης
το Γκορδελό. Στις γυναικείες, ναι. Ναι, στις γυναικείες. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είναι σε εξέλιξη το εφετείο. Πού βρισκόμαστε στο εφετείο για να ενημερώνουμε και τον κόσμο που ίσως δεν παρακολουθεί την υπόθεση. Είχαμε πριν από λίγες ημέρες την αγόρευση της εισαγγελέως, η οποία ζήτησε την ενοχή σας και στο εφετείο. Και θέλω να ρωτήσω, τι προσδοκάτε εσείς από αυτό το εφετείο? Αν πιστεύετε ότι θα δικαιωθείτε, αν πιστεύετε ότι μετά και την αγόρευση της εισαγγελέως, που προτείνει επίσης την ενοχή σας, είναι χαμένη η υπόθεση του εφετείου, τι προσδοκάτε αλλά από αυτό? προσέξτε, το λέτε ότι προτείνει, αλλά το θέμα είναι ποια είναι η επιχειρηματολογία της. Ναι, εγώ θέλω τη δική σας άποψη. Είναι πλέον κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό το οποίο υπήρξε στο παρελθόν. Έχουμε πράγματι, όπως είναι υποχρεωμένη η εισαγγελέας να κάνει την πρότασή της σε κάθε δικαστήριο, αλλά τώρα αρχίζουν από αύριο οι αγορεύσεις των δικηγόρων μου και εν συνεχεία θα έρθουν και οι δικές μας. Με συνέπεια να μπορέσουμε να πετύχουμε σε αυτό το δικαστήριο την αποκάλυψη της αλήθειας και της πραγματικότητας για όλα όσα έχουν συμβεί τα προηγούμενα χρόνια, όσοι έχουν συμβεί στο προηγούμενο δικαστήριο, και να διεκδικήσουμε πλέον όχι με την αθωότητά μας, αλλά το γεγονός ότι έχουμε υποχρέωση και απέναντι της οικογένειάς μου και της γυναίκας μου και του παιδιού μου, κάνουμε σαφές ότι εμείς άδικα κλειστήκαμε τόσα χρόνια στη φυλακή. Προσδοκάτε λοιπόν αθώωση? Άρα λοιπόν, βέβαια, αθώωση και δικαίωση. Αθώωση και δικαίωση. Για να γίνει αυτό όμως πρέπει να πάμε σε βάθος. Γι' αυτό σας έπιασα προηγουμένως. Θα σας πάω εκεί σε αυτό που μου είπατε. Θέματα. Γιατί όλα αυτά συνδυάζονται με όλα αυτά που έγιναν. Τα οποία το δικαστήριο το προηγούμενο τα αγνόησε. Τα περπάτησε απ' έξω και έφυγε. Μα με συγχωρείτε, ο Παπανδρέου έλαβε τον Θερό, τον κατήγγειλα ως υπεύθυνο, διότι άσκησε δίωξη πολιτική εναντίον μου, με σκοπό την εξόντωσή μας. Εμείς έχουμε υπηρεσίες οι οποίες συγκρούστηκαν με εμάς για να μπορέσουμε να καταδικαστούμε. Οι Έλληνες βρίσκονται στα χέρια των ξένων δανειστών, όμοιροι. Η εισαγγελέας λοιπόν στην αγόρευσή της μίλησε για ένα δεδαλώδες δίκτυο τραπεζικών λογαριασμών με σκοπό την νομιμοποίηση του μαύρου χρήματος του Άκη Τσοχατζόπουλου. Πατάει με λίγα λόγια ακριβώς στην απόφαση. Αυτό είναι το ίδιο κατηγορία. Ναι, ακριβώς. Πατάει, αυτό θα σας έλεγα. Ακριβώς τότε, στην λοιπόν, απόφαση καμία σημασία δεν του έχει πρωτόδικου δικαστηρίου. Αυτό το κατηγορία το καταγγέλουμε, το απορρίπτουμε και της λέμε ότι μας δουλεύει. Γιατί δεν είναι δυνατόν να επανέρχεται με τα ίδια πράγματα τα οποία απεδείχθη ότι είναι ψέματα. Δεν υπήρξαν. Δεν υπήρξε δωροδοκία, δεν υπήρξε καταγγελίες, δεν υπήρχε διακίνηση αυτού του χρήματος το οποίο υποστηρίζουν. Δεν βρήκαν ποτέ χρήματα. Δεν βρήκαν καμία πληρωμή σε μένα, ούτε τίποτε. Ούτε, πώς σας πω, δωροδοκία ή ξέρω εγώ πληρωμές ή ακίνητα ή οτιδήποτε άλλο που λένε μη νόμιμα. Προσέξτε. Εντάξει. Διαβάζω επίσης κάτι το οποίο είναι η ουσία, αν θέλετε, του σκεπτικού των εισαγγελέων και στο πρωτόδικο δικαστήριο και τώρα. Τα δώρα, λέει, για τα εξοπλιστικά προγράμματα, αυτός είναι ο ανακριτής ο κ. Μαλής, ο οποίος καταθέτει στην πρώτη δίκη. Τα δώρα για τα εξοπλιστικά προγράμματα καταλήγουν σε εταιρείες που ελέγχει ο εξάδερφος του κ. Τσοχατζόπουλου, ο Νίκος Ζήγαρας. Οι ίδιες εταιρείες συμμετέχουν σε αγοροπολισίες ακινήτων και κάποια από τα ακίνητα καταλήγουν σε συγγενείς του κ. Τσοχατζόπουλου. Πόσο, λέει, εύκολο είναι αυτό να είναι αρχαίο? Αυτά που είπε ο κ. Μαλής είπε στο πρώτο δικαστήριο. Το πρώτο δικαστήριο το απορρίπτουμε, είναι μια αποτυχημένο δικαστήριο το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Εκεί πατάει και η εισαγγελέας τώρα. Αν πατάει η εισαγγελέας εκεί πέρα θα τα ακούσει. Και ελπίζω σε αυτό το δικαστήριο θα τους αποδείξουμε ότι δεν μπορούν να ισχυρίζονται τέτοια πράγματα. Γιατί δεν υπάρχουν. Αυτά δεν που λέει όμως ο κ. Μαλής. Και έχουν εμπλέξει και μια σειρά ανθρώπων, άκουσα προηγουμένως κάποια ονόματα που λέτε, επιχειρηματίες, οι οποίοι, εντάξει, ήταν γνωστοί μου και έχουν εμπλακεί κατά καιρούς στη ζωή μου
Σε καμιά περίπτωση δεν είναι δυνατόν να σχετίσουν την δική μου δραστηριότητα ως υπουργός με τις επιχειρηματικές δραστηριότητες αυτών των ανθρώπων. Αυτό είναι ένα τεράστιο έγκλημα, σκόπιμο. Έγινε απλά και μόνο για να κατασκευαστούν κατηγορητήρια. Δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Οι άνθρωποι αυτοί είναι πετυχημένοι επιχειρηματίες, με ακίνητα, με λογαριασμούς, με real estate, με λογαριασμούς όπως αποκαλύφθηκε στη Γερμανία, ξέρω εγώ, παντού κτλ. Αλλά δεν έχουν σχέση αυτά που κάνουν αυτοί με τη δικιά μου δουλειά. Κύριε, με συγχωρείτε. Είμαι υποχρεωμένος και ρώτησα μια στιγμή την κυρία Εισαγγελέα. Γνωρίζετε τι δουλειά κάνω εγώ στο Υπουργείο. Έμεινε. Δεν μπορούσα να μου απαντήσει. Σου βλέπετε. Δεν γνωρίζετε ότι εγώ είμαι υπουργός. Ο υπουργός ξέρετε τι κάνει. Ασχολείται με πολιτικές. Δεν ασχολείται με τη διοίκηση. Δεν ασχολείται με την υλοποίηση των πραγμάτων. Ναι, όχι, ένα λεπτό, αυτό έχει τεράστια σημασία. Η εισαγγελέας όμως νόμιζε ότι εγώ κάθομαι και ασχολούμαι με τις διαπραγματεύσεις, με τις εταιρείες, με τους εξοπλισμούς, με τις αγορές, δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Δηλαδή εκτός πραγματικότητας τελείως. Από την άλλη μεριά, εσείς το ξέρετε, δεν χρειάζεται να σας το πω, ο υπουργός έχει άλλη δουλειά. Η διοίκηση του Υπουργείου είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Και για αυτή τη δουλειά έχουμε και μία σειρά αρχηγών των 4 όπλων που φροντίζουν να μπορέσει να εγγυηθεί την διοίκηση των ενόπλων δυνάμεων έτσι ώστε η ασφάλεια κάθε Έλληνα πολίτη να είναι εξασφαλισμένη. Από την άλλη μεριά όμως υπάρχει και όλη η άλλη υποδομή του Υπουργείου, η οποία έχει υποχρέωση βάσει των πολιτικών τις οποίες προωθεί ο Υπουργός, βάσει των σχεδίων, των πρωτοβουλειών, τα σχέδια σε συνεργασία με τις χώρες που συνεργαζόμαστε, έτσι, να προωθήσουμε μία σειρά από πράγματα. Αντιλαμβάνομαι. Τα οποία όλα αυτά όμως δεν έχουν καμία σχέση με τα θέματα που απασχολούν τους εγγενείς. Αντιλαμβάνομαι. Άρα λοιπόν σκόπιμα γίνεται η εμπλοκή και δήθεν η ανάμειξη των δραστηριοτήτων των εισαγγελέων και της δικαιοσύνης με τις πολιτικές τις οποίες απασχολούν έναν υπουργό. Χαίρομαι που τα λέτε, γιατί θέλω να τα ξεκαθαρίζουμε και να έχω την άποψή σας σε όλα. Εγώ ξεκαθαρίζω ότι εδώ δεν κάνουμε δικαστήριο. Όχι βέβαια. Ναι, αλλά λέμε εγώ δεν είμαι σε θέση να κρίνω. Αυτά όμως έχουν συμβεί όλα. Εγώ δεν είμαι σε θέση να κρίνω το περιεχόμενο της δικογραφίας. Εγώ στέκομαι στις αποφάσεις. Και οι αποφάσεις ως τώρα είναι καταδικαστικές. Το γιατί είναι καταδικαστικές το συζητάμε, αν θέλετε, αρκετή ώρα στην πορεία. Όχι. Ένα λεπτό, επιτρέψτε. Δεν πρόκειται να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Αυτό απορρίφθηκε και τέλειωσε. Ένα λεπτό. Το απορρίψατε εσείς, δεν απορρίφθηκε. Όχι, εγώ απορρίφθηκε. Δεν έχει ισχύ καμία. Το προτείνεται. Λέτε δηλαδή ότι ενώπιση του εφετείου. Καμία ισχύ. Δεν μπορεί. Το λάθος έκανε και ο Σιμίτης στο συνέδριο, στο δικαστήριο. Ήρθε και αναφέρθηκε στην απόφαση στην πρωτοβάθμια. Αν λέει αυτά που το πρωτοβάθμιο δικαστήριο επέβαλε ισχύουν, τότε έγιναν χειμύρια όσα και κάτι τέτοια αστεία έλεγε. Λοιπόν, και του είπε η πρόεδρος, με συγχωρείτε, από τη στιγμή που υπάρχει έφεση και πήγαμε στο δευτεροβάθμιο δικαστήριο το πεντεμελές, δεν έχει καμία ισχύ. Λέτε δηλαδή ότι. Καμία ισχύ. Λέτε δηλαδή ότι όλα αυτός ο οποίος. Δεν ισχύουν. Λέτε δηλαδή ότι αυτός ο οποίος καταδικάστηκε πρωτόδικα σε μια κάθεση. Δεν ισχύει. Από τη στιγμή που κάνει έφεση είναι αθώος. Όχι, μα συμμετέχω σε ένα νέο δικαστήριο. Ισχύει. Ένα λεπτό. Που ξεκινάει από την αρχή. Ισχύει. Ξαναδικάζομαι. Ισχύει. Άρα λοιπόν πώς θα μου πείτε εμένα ότι εγώ είμαι ένοχος. Εγώ δεν είπα ότι είστε ένοχος. Όχι, αυτό λένε. Εγώ λέω ότι υπάρχει μια πρωτόδικη απόφαση. Δεν ισχύει όμως. Ωραία. Πλέον. Δεν ισχύει μέχρι να βγει το εφετείο. Αφού γίνεται νέο δικαστήριο. Σύμφωνα. Βέβαια. Πάμε τώρα λοιπόν να βάλουμε αυτά τα πράγματα. Όχι, αυτό σου παρακαλώ. Όχι, να το εξετάσει σοβαρά. Γιατί εφόσον είναι σε εξέλιξη ένα νέο δικαστήριο, πώς μπορεί να έρθει να μου πει, ξέρεις, είσαι ένοχος βάσει τη προηγούμενη απόφαση. Τεραστιότητες. Λοιπόν, έχουμε ένα εφετείο σε εξέλιξη και περιμένουμε την απόφαση του. Έτσι. Θέλω λοιπόν. Όχι, δεν περιμένουμε, δουλεύουμε. Πάμε στα δικαστήρια. Την περιμένουμε εμείς. Την περιμένουμε εμείς. Η κοινή γνώμη, αν θέλετε. Εμείς δουλεύουμε, να είστε. Λοιπόν, με τους δικηγόρους, με τους ανθρώπους, με τους δικαστές. Εγώ θέλω να σταθώ σε κάποια, αν θέλετε, ανθρώπινα ερωτήματα και δεν θέλω να μπω στην ουσία του τι έκανε μια εταιρεία, τι έκανε η άλλη κτλ. Γιατί αυτά κρίνονται καθημερινά στην πρόοδο του δικαστηρίου και δεν θα δικάσουμε εδώ σίγουρα. Όχι βέβαια, προς Θεού δεν ήρθαμε για την.
θέλω να τα πάρουμε ένα-ένα. Η πρωτόδικη καταδίκη σας, στηρίχθηκε σε μεγάλο βαθμό στη μαρτυρία ενός ανθρώπου. Και νομίζω και του μοναδικού ανθρώπου που είπε τόσο ξεκάθαρα και σας ενέπληξε στην υπόθεση. Μιλάω για τον Νίκο Ζήγρα. Εγώ θα ρωτήσω γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια τόσο στενή συγγενική σχέση με εσάς και μια φιλική σχέση δεκαετιών, μπαίνει σε μια διαδικασία να πάει σε ένα δικαστήριο, να σας στήσει στον τοίχο και να πει τόσα πράγματα για εσάς. Γιατί να το κάνει αν δεν ισχύουν? Σκεφτείτε το. Γιατί να το κάνει? Γι' αυτό σας είπα, δεν μπορούμε όμως να συζητήσουμε τώρα το δικαστήριο. Το οποίο... Συζητάω την ουσία. Όχι, ένα λεπτό, δεν μπορούμε να συζητήσουμε όταν το ίδιο το δικαστήριο ακυρώνει την ισχύ όλων όσων υποστηρίχθηκε. Ανθρώπινα, τι νιώθετε γι' αυτό? Όχι, δεν είπα. Βλέπετε έναν άνθρωπο απέναντί σας κατηγορεί. Μα σας είπα εδώ πέρα, υπέστημεν δίωξη. Το πρόσωπο το οποίο λέτε δεν ήταν τίποτα, ήταν παραλυχίδα. Ναι, αλλά δικό σας άνθρωπο. Ένα λεπτό, πέσαν υπηρεσίες. Μα τι σημασία. Εμείς έχουμε υπηρεσίες οι οποίες συγκρούστηκαν με εμάς για να μπορέσουμε να καταδικαστούμε. Και έχουν πρόβλημα υπηρεσίες ξένων χωρών μαζί με την ΑΕΠ και άλλα πρόσωπα. Έχετε μιλήσει συγκεκριμένα, έχετε έκαναν πει. σύγκρουση Έχετε με πει συγκεκριμένα. Ο Ζήγρας ήταν ο αγαπημένος μου εξάδελφος και εξαγοράστηκε. Όχι, είχε μεσοτερές όλο με τον Ζήγρα. Τη δική σας πρόταση λέω. Ναι, ότι... Ήταν ο αγαπημένος μου εξάδελφος και εξαγοράστηκε από την ΑΕΠ και τον Παπανδρέου. Γιατί? Γιατί εγώ θα το κρίνω. Τι εννοείται εξαγοράστηκε από τον Παπανδρέου? Μα με σχέση τον Παπανδρέου έλαβε τον θεωρώ τον κατήγγυλα ως υπεύθυνο ότι έσυξε δίωξη πολιτική εναντίον μου. Με σκοπό την εξόντωσή μας. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Δεν το ζήσαμε. Λοιπόν, και συμμάχισε λέτε με τον Ζήγρα. Όχι. Δεν σας παρακαλώ τώρα ο Ζήγρας. Είναι ένα εκτελεστικό όργανο. Αυτοί όλοι. Το χρησιμοποίησε. Αρχιμάκης. Δεν κατάλαβα. Δεν είναι στην υπηρεσία. Δεν λαμβάνουν μέρος. Με συγχωρείτε. Κατάθεσα το ανακριτή Φούκα την έκθεση. Που περιλαμβάνει όλες τις ενέργειες που έγιναν εις βάρος των ανθρώπων που, όπως σας είπα, λόγω ανταγωνισμού στην ενεργειακή αγορά βρέθηκαν αντιμέτωποι μεταξύ χωρών. Και έτσι έχουμε τις υπηρεσίες των ξένων χωρών, συμμαχικών χωρών, οι οποίες έδρασαν στην Ελλάδα με σκοπό δικά τους συμφέροντα. Και σε αυτά συγκρούστηκαν και υπονόμευσαν πολιτικούς στη χώρα μας. Και γιατί μόνο εσάς? Γιατί όχι κάποιον άλλο? Μα εγώ ήμουν ο αρμόδιος, έτσι ήταν, κατάλαβα. Ποιος ήταν ο αρμόδιος? Ο αρμόδιος υπουργός στην ενέργεια, ποιος ήτανε? Τώρα, Στους εξοπλισμούς, ποιος ήταν? Εγώ δεν ήμουνα. Δεν είμαστε εδώ, είμαστε σε ένα καφενείο. Ναι. Και λέει ένας πολίτης, ο Τσοχατζόπουλος τώρα μας μιλάει για συνωμοσίες. Μας λέει ότι συνωμότησε ο Δεν μιλάω ούτε συνωμοσίες. Ένα λεπτό. Εγώ λέω, γεγονότα που έγινε. Εγώ λέω την ερώτηση και εσείς δεν απαντάτε. Μας μιλάει λοιπόν για συνωμοσία Σιμίτη Παπανδρέου σε βάρος του. Έχει μιλήσει για συνωμοσία Σαμάρα Βενιζέλου σε βάρος του. Έχει μιλήσει για συνωμοσία Καχρημάκη σε βάρος του. Έχει μιλήσει. Προσέξτε, επειδή το είπατε. Πήγε προχθές κείμενο δικό μου καταγγελία στην εισαγγελία Ριουπάγου που λέει η δολιοφθορά στα υποβρύχια πρέπει πλέον να αποκαλυφθεί. Το σκάνδαλο των υποβρυχίων και γι' αυτό ζητώ ολόκληρο κείμενο που έχω στείλει να έρθει να επιληφθεί η εισαγγελική έρευνα για να μπορέσει να πάνε στη Βουλή. Ξαφνικά λοιπόν θα έλεγε αυτός ο άνθρωπος στο καφενείο, όλοι συνωμότησαν να κλείσουν τον Τσοχατζόπουλο στη φυλακή. Υπάρχει δηλαδή μια τέτοια διεθνής και ελληνική συνωμοσία. Αλλά η δικιά μου η δραστηριότητα με έφερε σε σύγκρουση αναγκαστικά υπηρετώντας τα συμφέροντα της Ελλάδος με μια σειρά παραμέτρους. Το κάθε ένα δεν γίνανε όλα μαζί σε διάφορες εποχές. Αλλά το κάθε ένα στην εποχή του συνέβαλε στο να υπάρχουν αυτές οι συγκρούσεις που αναφέρεστε. Ξέρετε γιατί επιμένω στο κομμάτι. Δεν υπάρχει κανένα γενικό μέτρο. Ξέρετε γιατί επιμένω στο κομμάτι της συνωμοσίας? Γιατί είδα τη γραπτή σας δήλωση πριν από λίγες ημέρες και τη θεωρώ κομβική σε αυτή την υπόθεση δηλαδή, και θέλω να σταθούμε πολύ σε αυτό. Είπατε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Κώστας Σιμίτης σε συνεργασία με ελληνικές, το διαβάζω από μέσα για να το πω ακριβώς. Ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Κώστας Σιμίτης σε συνεργασία με ελληνικές και ξένες υπηρεσίες παρέδωσαν τη χώρα στους ξένους και στους δανειστές. Και ότι έχετε στοιχεία τα οποία θέλετε να τα καταθέσετε στο δικαστήριο για αυτό. Τι εννοείτε? Μα η δήλωση αυτή επιβεβαιώνει αυτό που έχει συμβεί.
οι Έλληνες βρίσκονται στα χέρια των ξένων δανειστών. Όμοιροι. Είναι αλήθεια. Γιατί? Διότι μας οδήγησαν οι πολιτικές των κυρίων αυτών. Εντάξει. Σε αυτό μπορεί να συμφωνήσουν οι μισοί Έλληνες. Θα συμφωνήσουν οι μισοί Έλληνες. Όχι, όλος δεν μπορεί να συμφωνήσει. Ο Παπανδρέου δεν ήταν υπεύθυνος. Αλλά ήταν για αυτή συνωμοσία την αυτό. καταστροφή. Όχι, ένα λεπτό. Όχι. Αυτή η κατάσταση της συνωμοσία είναι πολιτική χρεοκοπία, την οποία επέβαλαν οι άνθρωποι αυτοί το 2010 και μετά. Εντάξει. Λέτε όμως σε συνεργασία με ελληνικές και ξένες μυστικές υπηρεσίες. Εδώ, στα πλαίσια λοιπόν αυτής της πολιτικής χρεοκοπίας, η οποία είχε ως συνέπεια αυτή την κατάσταση, μπήκαν και δραστηριοποιήθηκαν και ξένες υπηρεσίες και η ΕΕΠ και άλλοι για υπονόμευση συγκεκριμένων πραγμάτων. Ανταγωνισμοί στον χώρο της ενέργειας και ανταγωνισμοί στον χώρο των εξοπλισμών. Διεθνείς και παγκόσμιοι. Να λοιπόν, στο πλαίσιο αυτών ο Υπουργός Άμυνας δέχεται επιθέσεις, γίνεται στόχος πολλών πραγμάτων φίλων και εχθρικών. Και γι' αυτό προκύπτουν αυτά τα πράγματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, τώρα λίγο δύσκολο να κάνουμε όλη αυτή την κουβέντα. Όχι, είναι σημαντικό γιατί. Να την αναλύσουμε. Όχι να την αναλύσουμε. Είναι σημαντικό γιατί. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ένας πρώην υπουργός έρχεται και καταγγέλει δύο πρώην πρωθυπουργούς ότι συμμετέχουν σε μια συνωμοσία με μυστικές υπηρεσίες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι όπως το ακούω. Αν βεβαίως έχετε τον τρόπο να το αποδείξετε. Και ρωτάω, έχετε τον τρόπο να το αποδείξετε? Το έχω αποδείξει, σας είπα. Μα είπατε ότι θα καταθέσετε αυτά... τώρα στοιχεία για να το αποδείξετε. Όχι, δεν λέω τίποτα. Ένα λεπτό, μην μπερδευόμαστε. Τα στοιχεία είναι δεδομένα. Η χρεοκοπία και ο έλεγχος της Ελλάδος δεν είναι δεδομένος αυτή τη στιγμή στην πολιτική την οποία σας είπα προηγουμένως. Όμως από εκεί και πέρα η δίωξη εναντίον μου είναι αποδεδειγμένη ότι με δίωξαν εμένα. Σύμφωνοι. Και με βάλανε εμένα φυλακή. Αυτό δεν είναι η μεγαλύτερη απόδειξη. Εγώ διαβάζω δήλωση Άκη Τσοχατζόπουλου με την υπογραφή σας από κάτω, η οποία τελειώνει ως εξής. Έχω τα στοιχεία, τα οποία και θα τα παρουσιάσω στο δικαστήριο στην συμπληρωματική μου κατάθεση. Ποια είναι τα στοιχεία αυτά? Εντάξει, θα δούμε ότι δεν ξέρω σε τι σημεία αναφέρουμε εδώ πέρα. Το βασικό είναι αυτό που σας είπα. Δεν με δίωξαν. Δεν με έχωσαν στη φυλακή. Τι άλλη απόδειξη θέλετε δηλαδή, δεν κατάλαβα. Η χρεοκοπία της χώρας σε συνεργασία με μυστικές υπηρεσίες εδράζεται στο γεγονός ότι έριξαν εσάς στη φυλακή? Φυσικά ασκήθηκε. Όχι. Μα σας είπα ότι προηγουμένως έχω κάνει τη θέση στα πλαίσια της ευθύνης μου στο Υπουργείο Ανάπτυξης, στο Υπουργείο Ενέργειας. Εντάξει, υπήρχαν ανταγωνισμοί. Υπήρχαν εκεί πέρα καταστάσεις που οδήγησαν σε συγκρούσεις συμφερόντων. Και όλα αυτά είχαν ως συνέπεια την δική μου δίωξη από ανθρώπους της κυβέρνησης. Άρα, τι νεότερο. Πώς βρέθηκα εγώ στη φυλακή, δεν κατάλαβα. Δηλαδή. Τι νεότερο θα παρουσιάσετε στο δικαστήριο και ζητάτε συμπληρωματική κατάθεση? Τι νεότερο έχετε να παρουσιάσετε σε επίπεδο στοιχείων? Εντάξει, δεν θα μας δώσουν τη δυνατότητα να μιλήσουμε. Ναι, προφανώς. Απλά λέω, αν θέλετε να εξηγήσουμε λόγο και στον κόσμο. Όχι, δεν έχω λόγο να πω τίποτα. Την πραγματικότητα. Όλα αυτά που συνέβησαν. Τι νεότερο, όλα αυτά που συνέβησαν. Ξέρετε τι συνέβη? Δεν τα έχετε πει τόσο καιρό. Πώς δεν τα έχω πει? Ξέρετε ότι βρέθηκα 4 χρόνια φυλακή? 4 χρόνια φυλακή η γυναίκα μου, η κόρη μου. Τι αυτά δεν είναι γεγονότα? Είναι αυτά τα γεγονότα μου τα επέβαλαν αυτοί οι κύριοι. Αυτοί. Αυτό λοιπόν δεν είναι συνταρακτικό, δεν κατάλαβα. Δεν είναι απόδειξη εδώ πέρα της επίθεσης την οποία υπέστη. Τις συνέπειες τις οποίες υπέστη. Βγάζει ένας άνθρωπος μία δήλωση 2-3 μέρες μετά την αποφυλάκησή του. Και όλοι την κοιτάμε αυτή τη δήλωση με ιδιαίτερη προσοχή. Αυτή η δήλωση λοιπόν λέει ότι εγώ, κύριε, θέλω να καταθέσω και πάλι στο δικαστήριό σας και θέλω να καταθέσω και όχι πάλι. Όχι πάλι, κανονικά. Εγώ είμαι στο δικαστήριο. Θέλω να καταθέσω. Έχουν ήδη καταθέσει πράγματα. Θέλω να έχω ήδη καταθέσει. Επιτρέψτε μου. Θέλω να καταθέσω ξανά, λέτε, στο δικαστήριο σας. Συμπληρωματικά στο δικαστήριό σας και να σας παρουσιάσω στοιχεία που αποδεικνύουν ότι ο κύριος Σιμίτης και ο κύριος Παπανδρέου σε συνεργασία με ξένες μυστικές υπηρεσίες. Εσείς το λέτε. Όπως το λέτε. Το διαβάζω τη δήλωσή σας. Αποδεικνύουν όλα αυτά που έγιναν μέχρι σήμερα. Δεν είναι τώρα. Έχουν αποδειχθεί ήδη με αυτά που γίνανε εις βάρος μας. Αυτή είναι η απόδειξη. Αυτό εννοώ εδώ πέρα με αυτό το πράγμα. Και θα τα πω και αναλυτικά βέβαια, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θέλω να σταθώ και σε άλλα πράγματα τα οποία έχουν ακουστεί και νομίζω ότι και εσείς θέλετε να τα ξεκαθαρίσετε. Η σύζυγός σας κατέθεσε πρόσφατα στο δικαστήριο ότι της έχετε πει ότι ο Σιμίτης είναι νονός. Τι εννοείτε? Νομίζω ότι η σύζυγός μου κατέθεσε. Αυτό ακριβώς, όπως σας το λέω. Το τι κατέθεσε, το κατέθεσε η εισαγγελέα. Και όλο αυτό αποτελεί ένα πακέτο
καταγγελιών οι οποίες έπρεπε να είχαν προχωρήσει στα πλαίσια της δικαιοσύνης. Δεν είναι θέμα ούτε για κουτσομπολιά ούτε για συζήτηση. Καλά, το να λέμε ένα πρώην πρωθυπουργό νονό δεν είναι κουτσομπολιό. Ναι, πώς. Το να λέμε ένα πρώην πρωθυπουργό νονό δεν είναι κουτσομπολιό, είναι μια βαριά κατηγορία. Ό,τι και να είναι, αυτό αποδεικνύεται μέσα στην κατηγορία που υπόθηκε. Μπορούμε να τη στηρίξουμε. Φυσικά, Γιάννη, αφού τα πήγαμε στη δικαιοσύνη. Στη δικαιοσύνη βρίσκεται. Περιμένετε λοιπόν, θα έρθουν τα πράγματα στις διαδικασίες που θα ακολουθήσουν στη Βουλή, οπότε εκεί πέρα μέσα θα δουν. Διότι κοιτάξτε να δείτε. Έχετε δηλαδή υπάρχει στοιχεία. Μια εκδοχή, ένα λεπτό, δεν έχω στοιχεία αυτή τη μορφή που φαντάζεστε εσείς. Πολιτικά όμως σας λέω. Και εγώ ρωτάω. Όταν ο Σιμίτης παρεμβαίνει σε θέματα διαδικασιών μέσα στο ΚΙΣΕΑ και αλλάζει προτάσεις οι οποίες ήταν από τη μεριά των αρμοδίων υπουργών και ξαφνικά αγοράζει η χώρα ένα άλλο αεροπλάνο από αυτό το οποίο προτείναμε, αυτό είναι παρέμβαση. Λέτε λοιπόν ότι ο πρώην Πρωθυπουργός, ενώ το ΚΙΣΕΑ και εσείς ως αρμόδιος υπουργός σε εκείνη την συνεδρίαση είχε προτείνει άλλα αεροσκάφη και αν δεν κάνω λάθος με το ρεπορτάζ, εσείς είχατε προτείνει τα F-15, ο κύριος Σιμίτης μόνος του. Επέμενες, όχι μόνο, ναι. Ναι, μόνος του, ως Πρωθυπουργός το να πω, επέμενε στο να πάρετε τα F-16. Έτσι. Ναι, στα F-16. Δηλαδή το ΚΙΣΕΑ, οι επιτροπές, ο υπουργός προτείνει F-15 και ο Πρωθυπουργός λέει. Ναι, με συγχωρείτε. Οι επιτροπές, ο υπουργός προτείνει F-15 και ο Πρωθυπουργός αποφασίζει. Σωστά. Και ο Πρωθυπουργός έχει το δικαίωμα να πάρει. Και ο Πρωθυπουργός λέει: όχι, κύριοι, θα πάρουμε F-16. Επιβάλλει τη δική του απόφαση. Και δεν ρωτήσατε εσείς καλά, γιατί πρόεδρε θέλεις τα F-16 αφού εμείς όλοι προτείνουμε με βάση τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Γιατί δεν κάνουμε. Αυτά, κοιτάξτε, δεν είναι θέμα συζήτησης. Αυτά είναι πολιτικές επιλογές. Δεν σας το εξήγησε μες στο ΚΙΣΕΑ. Δεν εξηγούνται αυτά. Αυτά είναι πολιτικές επιλογές και αναλαμβάνει τις ευθύνες του ο καθένας. Σας παρακαλώ. Ανέλαβε τις ευθύνες του Σιμίτης για την επιλογή. Με μια απλή απόφαση λέτε, δηλαδή άλλαξε τον τύπο αεροσκαφών που αγοράσαμε. Ναι. Όχι, δεν άλλαξε, όχι. Αφού λέτε ότι προτείνεται. Την πρόταση. Ναι. Άλλαξε την πρόταση και κατέληξε σε μία άλλη. Ναι, δεν κατέληξε πουθενά. Πρότεινε, απέτησε να αγοραστούν αυτά τα αεροπλάνα. Και τέλος. Δεν συζητήθηκε καν το θέμα. Πώς δεν συζητήθηκε, όχι, αντιλαμβάνεστε, λέω. Απόφαση ΚΙΣΕΑ βγήκε. Ναι, δεν συζητήθηκε από τη στιγμή που το λέει ο Πρωθυπουργός, τέλος. Όχι, δεν είναι έτσι. Η πρόταση του Πρωθυπουργού αποφασίζεται. Εγκρίνεται ή όχι. Εγκρίθηκε. Η πρόταση του Πρωθυπουργού. Εσείς διαφωνήσατε με αυτή την απόφαση. Τι σημασία έχει αυτό. Εγκρίθηκε η πρόταση του Πρωθυπουργού. Άρα η απόφαση. Η λέξη νονός σχετίζεται με αυτή την απόφαση. Όχι βέβαια. Η λέξη νονός, με συγχωρείτε. Καλά, δεν εννοείται ότι βαφτίζει παιδιά. Δεν εννοείται ότι βαφτίζει τη λέξη νονός. Βαριά λέξη. Παρεμβαίνει, ένα λεπτό τώρα, παρεμβαίνει και σε διάφορα θέματα προς εξέλιξη. Ποιο είναι το πρόβλημα δηλαδή, δεν κατάλαβα. Σε τι συνίσταται αυτό το πράγμα. Ναι, παρεμβαίνει ως νονός στην εξέλιξη κάποιων θεμάτων. Ο ίδιος πάντως στο δικαστήριο, το πρωτόδικο, απέναντί σας σχεδόν, είπε συγκεκριμένα ότι το ΚΙΣΕΑ τυπικά ενέκρινε το ΚΙΣΕΑ τυπικά ενέκρινε τις προμήθειες, τα οικονομικά deal και τους ελέγχους των προμηθειών τις έκαναν οι επιτροπές υπό την άμεση εποπτεία του Υπουργού Άμυνας, εσάς. Λυπούμε, αλλά εδώ ο Πρωθυπουργός αγνοεί την πραγματικότητα. Δεν μπορεί να υποστηρίζει τέτοια πράγματα. Το θυμάστε, το είπε στο δικαστήριο μπροστά σας. Δεν ξέρω τι είπε. Ό,τι και να είπε, το θέμα είναι η πραγματικότητα και η αλήθεια. Το ΚΙΣΕΑ είναι καθοριστικό όργανο. Αποφασίζει τα πάντα. Και τις τιμές και το κόστος και τα πάντα. Άρα λοιπόν δεν μπορεί να έρχεται ο Πρωθυπουργός και να λέει ότι ξέρεις, δεν αποφασίζει. Πώς δεν αποφασίζει. Όλα κρίνονται εκεί. Όλα. Είτε υπάρχει θέμα οικονομικό είτε τίποτα άλλο, όπως σας είπα προηγουμένως στο άλλο θέμα. Μπαίνουν εκεί προς συζήτηση τα πάντα. Δεν μένει τίποτε κρυφό ή για αλλού να αποφασιστεί. Όλα εκεί μέσα. Διάβασα και κάτι και είναι 12 υπουργοί οι οποίοι αποφασίζουν και όλα. Άρα... συμφωνίες, διαφωνίες κτλ. Άρα λοιπόν, στην ουσία ότι πέταξε τον μπαλάκι σε εσάς λέτε. Όχι, εδώ πέρα. Βέβαια, όχι. Μα αυτό είναι λάθος. Δεν παίρνω εγώ απόφαση. Το ξεκαθαρίσαμε. Σας λέω εδώ ότι πέρα όμως, ναι, αυτό εδώ πέρα λέει ότι εγώ αποφάσισα. Έτσι. Ναι, αυτό είναι ψέμα. Είναι ψέμα. Διότι η απόφαση παίρνεται από το ΚΙΣΕΑ. Συλλογικό όργανο, νόμιμο και κανένα άλλο. Διαβάζω άλλο κομμάτι από τις καταθέσεις. Ούτε ο Πρωθυπουργός ούτε κανένας άλλος μπορεί να τα αλλάξει αυτό. Υπονόμευσαν την νόμιμη λειτουργία των ενόπλων δυνάμεων. Την νόμιμη του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Λοιπόν, απέναντι σε αυτά τα συμφέροντα δεν κατάλαβα. Είναι δυνατόν κανείς να πει εντάξει, δεν είναι τίποτα. Αφού αυτά οδήγησαν στην καταστροφή.
σημαντικό βέβαια γεγονός, γιατί στιγμάτισε τη ζωή μου τα 5 χρόνια. Εγώ δεν χαρακτηρίζομαι από αυτό το γεγονός. Τι πήγε στραβά? Έχω ζωή ολόκληρη 30 ετών. Διαβάζω άλλο κομμάτι από τις καταθέσεις σας. Ο Σιμίτης έδωσε το δαχτυλίδι στον Γιώργο Παπανδρέου με την προϋπόθεση ότι ο τελευταίος θα εξοντώσει τον Τζοχατζόπουλο. Τι εννοείται? Μα είναι σαφές. Μόλις ανέλαβε ο Παπανδρέου την διαδοχή στο Πασόκ που του έδωσε ο Σιμίτης και εν συνεχεία ήρθε η θυμή το 10 της κυβέρνησης Πασόκ με Παπανδρέου πλέον, από εκεί και πέρα ξεκίνησαν, αν θέλετε, προς έκπληξή μου, μια υπονόμευση διαρκής και σταθερή μου, η οποία φάνηκε πολύ γρήγορα ότι πήγαινε πολύ μακριά. Γιατί τετιωμένος ο κύριος Σιμίτης με εσάς? Δηλαδή να δώσει το δαχτυλίδι. Δεν είναι μόνο ο Σιμίτης. Εσείς λέτε εδώ ότι έδωσε το δαχτυλίδι με την προϋπόθεση να εξοντώσει. Ο Σιμίτης έδωσε με το δαχτυλίδι, διότι ήθελε, του τέριαζε στα σχέδιά του που θα έφευγε. Ερχόταν Καραμανλής, νέος πρωθυπουργός. Από εκεί και πέρα λοιπόν ποιος θα έπαιρνε την υπόθεση? Ήθελε να πάρει ο Γιώργος την προεδρία του Πασόκ για να τον καλύψει στον επόμενο χρονικό διάστημα. Ο Καραμανλής έγινε μετά πρωθυπουργός. Ναι. Δεν υπήρχε. Εγώ διάβασα το κομμάτι που λέγατε ότι. Ο Γιώργος πρωθυπουργός αργότερα. Διάβασε το κομμάτι που λέγατε ότι του έδωσε το δαχτυλίδι με την προϋπόθεση να εξοντώσει εσάς. Δηλαδή, σαν. Αυτό μου βγάζει ένα τεράστιο μένος. Θα πρέπει να έχει ο κύριος Σιμίτης να δώσει το δαχτυλίδι, να αφήσει το κόμμα μόνο και μόνο για να εξοντώσει κάποιον. Σας είπα προηγουμένως, τα συμφέροντα Σιμίτη Παπανδρέου ήταν κοινά εναντίον μου. Εμείς ήμασταν αντίπαλοι στην εκλογή στο συνέδριο με το Σιμίτη. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, και στην κοινοβουλευτική ομάδα τα πράγματα ξεκαθαρίστηκαν, βγήκαν οι αποφάσεις, εκλήγηκε, ανέλαβε, εντάξει. Δεν καμία αντίρρηση όλα αυτά τα πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως, δυστυχώς υπήρξε μια και με ευθύνη του Γιώργου του Παπανδρέου υπονομευτική και βρώμικη πολιτική εναντίον μου, η οποία ενεπλάκη με τις αντιπαραθέσεις λόγω των ενεργειακών προβλημάτων και ανταγωνισμών μεταξύ στην περιοχή μας, οι οποίες πήραν πλέον τη μορφή μιας συμμαχίας ευρύτερης. Δεν ήταν μόνο ο Γιώργος ή ο Σιμίτης. Εδώ είχαμε και τα συμφέροντα ξένων χωρών εναντίον ελληνικών που συγκρούστηκαν πάνω σε αυτά τα θέματα και γι' αυτό οδηγηθήκαμε σε αυτά τα πράγματα. Υπάρχει μια ακόμη πολύ βαριά κατηγορία που ακούστηκε στο δικαστήριο και θέλω πάρα πολύ να μου την ξεκαθαρίσετε και να μου πείτε και αν υπάρχουν στοιχεία γι' αυτό. Διαβάζω από την κατάθεση της συζύγου σας. Ο Παπανδρέου είχε σκοπό να μας εξοντώσει. Δέχθηκε χρήματα από τον Αραφάτ, τα οποία και ζήτησε να σταλούν στον Τζοχατζόπουλο. Ο πρέσβης της χώρας επισκέφθηκε τον Τζοχατζόπουλο, του είπε ότι υπάρχει αυτό το ποσό για σένα και ο άντρας μου, εσείς δηλαδή, του απάντησε ότι δεν το γνωρίζει. Του είπε υπάρχει ένα τεράστιο ποσό που αφορά τον Παπανδρέου. Ο πρέσβης είχε σχέσεις και με τον επιχειρηματία Χάλακ και ο άντρας μου του είπε να επισκεφθεί αυτό. Από πού τα έχετε αυτά? Αυτό είναι από την κατάθεση της συζύγου σας στο δικαστήριο. Στο δικαστήριο. Βεβαίως. Λοιπόν, η υπόθεση αυτή βρίσκεται στη δικαιοσύνη. Εξηγήστε μου ποια είναι αυτή. Δεν μπορώ να εξηγήσω πράγματα στη δικαιοσύνη, δεν σας εξηγήσω. Αυτά εκεί πέρα όλα θα κρυθούν. Αλλά εδώ πέρα εμείς είχαμε σαφώς πρόταση. Το επιβεβαιώνετε αυτό που κατήγγειλε η γυναίκα μου, πρόταση για δωροδοκία προς εμένα, όχι όμως από τον Αραφάτ. Ποιος λέει, ψέμα αυτό. Η γυναίκα σας το είπε, δεν το είπα εγώ. Όχι, δεν το είπε η γυναίκα μου. Είναι Λιβύη εννοεί. Μπορεί να γίνει λάθος τότε, να είπε λάθος. Έχει κάποιο λάθος. Ναι. Είναι από τη Λιβύη. Από τη Λιβύη είχε γίνει η πρόταση. Και ο πρέσβης είχε έρθει. Και είχε γίνει κάποια πρόταση εκεί πέρα μέσα, την οποία όμως αντέκρουσα. Αλλά δεν χρειάζεται να μπω εγώ τώρα σε ιστορίες για την υπόθεση. Εμένα θα μου επιτρέψετε να σας πιέσω λίγο. Ναι, όχι, δεν θα μπω εγώ σε ιστορίες. Εντάξει, εγώ πάντως θα το κάνω. Στο δικαστήριο όμως, να είστε βέβαιος όλη αυτή η υπόθεση θα βγει. Η πρόταση δωροδοκίας. Διότι τότε καταφέραμε και ανατρέψαμε όλη την κατάσταση που είχε γίνει. Η πρόταση δωροδοκίας, κύριε Τζοχατζόπουλο, είτε προς εσάς ή προς τον κύριο Παπανδρέου? Όχι. Ένα λεπτό. Η πρόταση είχε γίνει μέσω του πρέσβη για δωροδοκία δικιά μου μέσω του Παπανδρέου.
Τι εννοείται μέσω του Παπανδρέου? Δηλαδή, είπε ο Παπανδρέου στείλε λεφτά στον Τζοχατζόπουλο, στον πρέσβη. Ναι. Και εσείς δεν τα δεχτήκατε? Όχι, τα στείλα πίσω, διότι έγινε συνεννόηση η Λιβύη με την χώρα. Γι' αυτό σας λέω, να πάμε σε λεπτομέρειες τώρα. Όχι, αλλά δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. εγώ θα ρωτήσω για να το κλείσω αυτό. Όχι, δεν γίνεται, μένουμε σε εντυπώσεις. Για να το κλείσω. Λοιπόν, το κλείσαμε. Αυτό αποδεικνύεται με κάποιο τρόπο? Φυσικά, στη δικαιοσύνη. Θα το δούμε στην πορεία. Αφού στη δικαιοσύνη δεν είναι. Θέλω να κλείσω το κομμάτι του δικαστηρίου, κρατώντας μια ακόμα τελευταία σημείωση. Υπόθηκε στο δικαστήριο από τη σύζυγό σας ότι υπάρχουν πράγματα που έχει γράψει ο Τσοχατζόπουλος και θα δοθούν εκεί που πρέπει. Τι έχετε γράψει? Ό,τι έχω γράψει. Ανάλογα. Κάποτε έχουν ενδιαφέρον, κάποτε δεν έχουν. Μην ξεχνάτε, σας είπα προχθές ακόμη, έστειλα στην εισαγγελέα Ριουπάγου μια πλήρη καταγγελία για την δολιοφθορά των υποβρυχίων στο Αναφυγία. Και είναι ένα κείμενο περίπου 30 σελίδες και θα αποτελέσει τη βάση της εισαγγελικής έρευνας για να μπορέσει να πάει η υπόθεση στην Εξεταστική Επιτροπή. Διαβάσατε την πρόσφατη συνέντευξη του κυρίου Σμπόκου στην Real News? Μεταξύ πολλών άλλων λέει ότι τον εμπλέξατε σε όλη αυτή την υπόθεση με εκείνες τις περίφημες σημειώσεις με τις οποίες δεν είχε καμία σχέση, γιατί εσείς θέλατε να δικαιολογήσετε χρήματα που χάθηκαν ως προς το συγγενικό σας περιβάλλον και έτσι τώρα βρέθηκε και αυτός μπλεγμένος στην όλη ιστορία. Την ίδια ώρα όμως η σύζυγός σας έχει αποκαλέσει τον κύριο Σμπόκο τσάντα. Τι έκανα. Τσάντα. Τι θα συζητήσουμε τώρα? Θα συζητήσουμε καταρχάς αν. Το σχολιασμό της γυναίκας μου για τον κύριο Σμπόκο. Όχι, θέλω να μου πείτε αν το θεωρείτε τσάντα. Τσάντα δική σας. Δεν είναι τσάντα. Εγώ δεν ξέρω τσάντα. Τι εννοεί τσάντα? Κάτι αλλιώς. Κάτι άλλο θα είναι. Δεν είναι έτσι. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει τώρα, γιατί δεν αξίζει τον κόπο να κάνουμε τέτοιες κουβέντες. Καλά, είναι δεν έχει νόημα και πρώην Γενικός Γραμματέας. Αν κάποιος ενοχλείται, ναι, αλλά δεν είναι έτσι τα πράγματα. Διότι ο κύριος Μπόκος, από ό,τι καταλαβαίνω, αναφέρει τις σημειώσεις μου. Ναι. Σημειώσεις μου είναι δικό μου θέμα. Αναφέρονται. Όποιος έχει τίποτε εναντίον. Όχι, αναφέρονται διάφορα πράγματα μέσα. Και αλλά εσείς, τα οποία εγώ δεν αναγνωρίζω. Ότι είναι δικά σας. Όχι και δεν είναι δικά μου. Άλλα αναγνωρίζω, άλλα αναγνωρίζω. Αλλά δεν αναγνωρίζω το γεγονός να εκμεταλλεύονται κανείς αυτές τις σημειώσεις για να μου επιδιώκουν να με διώξουν νομικά. Ας έρθουν να το πετύχουν. Δεν θα πετύχουν. Εμείς νομικά καταρρίπτουμε. Εφόσον δεν αναγνωρίζουμε τα πράγματα, δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Αυτές τις περίφημες σημειώσεις. Το Σμπόκο όλα αυτά τα χρόνια τον πετύχατε στη φυλακή? Έτυχε να συναντηθείτε? Πώς βεβαίως. Όπως όλο τον κόσμο βλέπει στη φυλακή. Γιατί όχι. Αλλά δεν έχω καμιά ιδιαίτερη σχέση. Δεν έτυχε να συνομιλήσετε μαζί? Όχι. Συνομιλία πέραν από υπηρεσιακές καταστάσεις λόγω των συνθήκων της φυλάκησης. Το λέμε ότι είναι ότι είναι ένας άνθρωπος με τον οποίο συνεργαστήκατε στενά και ίσως έχουν μείνει και πράγματα που δεν ξέρω αν θέλατε να συζητήσετε μεταξύ σας. Κοιτάξτε, νομίζω πολύ απλά, με κάθε ειλικρίνεια. Με ανθρώπινο τρόπο. Οι σχέσεις μου με τον κύριο Σμπόκο δεν είναι τέτοιες που να επιτρέπουν συζήτηση αυτόν τον καιρό. Ό,τι να πούν, υπόθηκαν που εκεί πέρα μακριά και αγάπη που λένε. Μακριά και αγαπημένη. Αν γυρίζατε το χρόνο πίσω, κύριε Υπουργέ, αν με ένα μαγικό τρόπο γύριζε ο χρόνος πίσω, τι θα αλλάζατε σε όλα αυτά ώστε να μην βρισκόμαστε εμείς εδώ τώρα και να συζητάμε για δικαστήρια, για δωροδοκίες, για μίζες? Τι θα αλλάζατε στην πορεία αυτή? Ένα λεπτό, με συγχωρείτε. Έτσι όπως με ρωτάτε, φαίνεται σαν να είμαι έτοιμος να δεχθώ εγώ ότι βρίσκουμε να συζητάμε εδώ τα πράγματα και έχω βρεθεί στη φυλακή λόγω μιζών. Όχι. Θα μπορούσατε να μου πείτε ότι δεν θα. Όχι, να το ξεκαθαρίσετε Λοιπόν, το ερώτημα. εγώ αυτά τα καταγγέλω στο δικαστήριο επανειλημμένα, τα έχουμε αποδείξει ότι δεν ισχύουν και να είστε βέβαιος ότι στο δικαστήριο θα αποδείξουμε εμείς την πλήρη αθωότητά μας. Ξανακάνω το ερώτημα για να συνεννοηθούμε. Μπορεί να μου πείτε λοιπόν ότι εγώ, κύριε Σόιτερ, αν γύρναγα το χρόνο πίσω, δεν θα έμπλεκα ποτέ με το Υπουργείο Άμυνας? Μπορεί να μου πείτε ότι εγώ, κύριε Σόιτερ, αν γύρναγα το χρόνο πίσω, μα σας παρακαλώ τώρα, δεν θα έμπαινα στην πολιτική? Ναι, όχι. Δεν ξέρω. Μα δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Δεν έχετε σκεφτεί ποτέ τι πήγε λάθος στην όλη ιστορία? Όχι, δεν πήγε τίποτε λάθος. Σε καμιά ιστορία, με συγχωρείτε, δεν κατάλαβα. Το γεγονός αυτό είναι ένα στιγμιαίο, σημαντικό βέβαια γεγονός, γιατί στιγμάτισε τη ζωή μου τα 5 χρόνια, αλλά είναι μέσα στη διάρκεια των 30 χρόνων αγώνων μου. Και περισσότερο εγώ δεν πήγα για να γίνω ούτε υπουργός ούτε τίποτα άλλο. Συμμετέχω στους αγώνες τους κοινωνικούς
τους πολιτικούς εδώ και 30 χρόνια. Και διεκδικώ να συμβάλλω ώστε οι ιδέες μας, η φιλοσοφία την οποία κατοχυρώσαμε με τον Ανδρέα Παπανδρέου και με τον Πασόκ για τον Έλληνα πολίτη, να μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Εγώ γι' αυτά δούλεψα πάρα πολλά χρόνια και έχουμε δημιουργήσει τεράστιο έργο. Και έργο όχι μόνο σε αυτούς τους τομείς που λέτε τώρα, αλλά προηγουμένως στον χώρο της αποκέντρωσης, στον χώρο του κράτους, στον χώρο της αυτοδιοίκησης. Μου κάνει εντύπωση όμως, κύριε Υπουργέ, μου κάνει εντύπωση ένας άνθρωπος ο οποίος ταλαιπωρήθηκε 5 χρόνια. Όταν υπάρχει ένα λεπτό, αυτό το πολιτικό έργο σε χρόνια, δεν μπορείτε να μου πείτε τώρα ότι ξέρετε. Το συγκεκριμένο γεγονός βέβαια είναι σημαντικό, διότι κάτι πήγε στραβά. Αυτό λέω. Αφού οδήγησε το ίδιο λέμε. Ναι, αλλά είναι ένα μεμονωμένο γεγονός. Ωραία. Εγώ δεν χαρακτηρίζομαι από αυτό το γεγονός. Τι πήγε στραβά? Έχω ζωή ολόκληρη 30 ετών. Τι πήγε στραβά? Τι πήγε στραβά? Αυτά στο δικαστήριο. Αυτά στο δικαστήριο θα φανούν. Δηλαδή, δεν μπορώ να τα αποδείξω εγώ τώρα. Τι θέλω να σας πω. Και αν δεν έχει να αλλάξει κάτι, το προσπερνάμε και συνεχίζουμε. Εάν γυρνούσατε το χρόνο πίσω, θα δεν κάνατε υπάρχει τέτοιο θέμα να γυρίσω. Προφανώς δεν μπορείτε πίσω, να το κάνετε. Τι μου λέτε τώρα. Θα κάνατε κάτι διαφορετικά? Όχι. Δεν έχω το αίσθημα ότι στη ζωή μου υπήρξε κάποιο λάθος που με οδήγησε σε μια λανθασμένη κατάσταση. Απλά εγώ πλήρωσα τις αντιπαραθέσεις μεταξύ διεθνών συμφερόντων στον χώρο της ενέργειας και των εξοπλισμών. Πλήρωσα το γεγονός ότι αγόρασα για την Ελλάδα όπλα από τους Ρώσους και οι Αμερικάνοι αυτό δεν προσεχωρούν, με συνέπεια οι δικές τους πρωτοβουλίες στον τομέα αυτό, οι οποίες έτειναν να αλλάξουν και να επιβάλλουν και στην Ελλάδα να αλλάξει πολιτικές και να μην αγοράζει όπλα από τη Ρωσία και να κάνει μια σειρά άλλα πράγματα, ήταν αποτέλεσμα αυτών των ενεργειών. Αλλά βέβαια μπόρεσαν και τα έκαναν αυτά γιατί υπήρξαν πρωθυπουργοί και πολιτικές ηγεσίες στην Ελλάδα οι οποίες δέχτηκαν πρόθυμα να υλοποιήσουν τις εντολές των Αμερικανών. Λάθη δεν έχετε κάνει? Λάθη ποιος δεν κάνει, κύριε Μέσα. Αλίμονο. Λάθη, φυσικά έχω κάνει λάθη, αλλά αυτό είναι θέμα προσωπικό, δεν έχει καμία σχέση. Δεν εξαρτάται εμένα η πολιτική μου δράση από το προσωπικό μου λάθη. Καλά, δεν είναι κακό. Από τα προσωπικά δεν είναι κακό ένας πολιτικός να μιλάει για τα λάθη και όχι, να τα παραδέχεται. καθόλου. Αλλά δεν αν σας ρωτούσα λοιπόν για τα λάθη σας... Δεν είναι το θέμα μου, δεν είναι το για τα λάθη. Αν σας ρωτούσα για τα λάθη σας, τι θα μου λέγατε? Όλη στη ζωή μας έχουμε κάνει λάθη. Ένα λεπτό. Σας το είπα προηγουμένως. Βεβαίως έχουμε κάνει λάθη και πολλά. Πολιτικά λάθη? Πολιτικά λάθη. Όχι. Ίσως για παράδειγμα πολιτικό λάθος θα μπορούσατε να μου πείτε ότι είναι το γεγονός ότι επιλέξατε να πάρετε εξοπλιστικά προγράμματα από τους Ρώσους και την πληρώσατε, όπως είπατε, με τους Αμερικανούς. Και να πείτε ότι αυτό ήταν ένα λάθος. Ναι, όχι. Δεν μετανιώνετε γι' αυτό? Όχι, με συγχωρείτε, διότι ιδάλλως αυτό ήταν πολιτικές, στις οποίες προώθησα και στις οποίες επιμένω. Αυτό λέω. Και θέλω η Ελλάδα να έχει το δικαίωμα να αγοράσει για το συμφέρον της χώρας ελεύθερα από όποια χώρα επιθυμεί και δύναται να το κάνει. Προς Θεού, δεν είναι δυνατόν, δεν κατάλαβα. Εγώ είμαι υπουργός μιας χώρας. Θα δεχθώ τώρα εγώ παρέμβαση ή απαγόρευση από μια άλλη χώρα? Πώς θα το κάνω αυτό? Πρέπει να το αναλύσω και πρέπει τουλάχιστον να αναλάβω τις ευθύνες μου. Πρέπει να το πάω στη Βουλή. Δηλαδή αλλάζεις, υποχωρείς σε ένα θέμα που έχεις επιλέξει με τους θεσμούς του Υπουργείου ή τους όποιους υπηρετείς για το καλό της χώρας σου να την εξυπηρετήσεις και το αλλάζεις κατόπιν απειλής ή κατόπιν πίεσης ή απέτησης μιας ξένης χώρας. Προχθές άκουσα τον κύριο Καμένο, ο οποίος έλεγε ότι οι Αμερικανοί απαγόρευσαν στην Ελλάδα να αγοράσει και τα όπλα, τα BMP-3 και ακόμη έναν κατάλογο άλλων συστημάτων τα οποία χρειαζόταν με τα S-300 νομίζω. Ενώ την ίδια στιγμή επιτρέψει στην Τουρκία. Και μου έκανε εντύπωση. Πώς είναι δυνατόν να συζητάμε θεωρητικά ένα τέτοιο θέμα. Αυτό ή γίνεται ή δεν γίνεται. Εάν οι Αμερικανοί μας εμποδίζουν, πάλι, όπως η συνέπεια
της δίωξης δικιάς μου ήταν το ότι αγόρασα ρωσικά όπλα. Τώρα λοιπόν έρχονται και λένε πάλι, ενώ είχαν αγοράσει, είχε κλείσει συμπόσεις ο κύριος για τα S-300 και για κάτι άλλα συστήματα και για τα κορνέτ και δεν ξέρω τι άλλα ακόμη. Ότι υπάρχει απαγόρευση. Αυτό είναι πολιτικό θέμα πια. Είστε ένας άνθρωπος που έχει μιλήσει με χιλιάδες, για να μην πω δεκάδες χιλιάδες, ψηφοφόρους και απλούς πολίτες στη ζωή. Αν ερχόταν εκεί που πίνετε τον καφέ σας ένας παλιός παραδοσιακός ψηφοφόρος του ΠΑΣΟΚ, καθόταν δίπλα σας και σας έλεγε, κύριε Τσοχατζόπουλο, εγώ σας ψήφιζα 20 χρόνια. Πείτε μου με ειλικρίνεια, βάλατε το χέρι στο μέλι, έκανα κακό που σας ψήφιζα, πρέπει να είμαι περήφανος που σας ψήφιζα, τι θα το απαντούσατε? Πολύ απλά, την αλήθεια. Και εγώ ούτε το χέρι στο μέλι έβαλα, ούτε δέχομαι ότι είτε δωροδοκήθηκα, είτε με πλησίασε κάποιος και μου έδωσε ανταλλάγματα, όπως ισχυρίζονται διάφοροι. Αυτά είναι τα όπλα με τα οποία με κυνηγάνε, συγκεκριμένης μορφής και κατηγορίας, σκόπιμα εδώ και 5 χρόνια. Εντάξει. Λοιπόν, και με βάση αυτά κατασκευάστηκαν ολόκληρες ιστορίες. Έγιναν ολόκληρες επιχειρήσεις, επιχειρηματικές πρωτοβουλίες εις βάρος μου, στις οποίες συμμετείχαν και μια σειρά από αυτούς τους επιχειρηματίες που είπαμε προηγουμένως. Θα του λέγατε λοιπόν, όλο αυτό το θέμα επομένως. Όχι, όλο αυτό το θέμα επομένως. Είμαι υποχρεωμένος εγώ συνεχώς να τα απαντάω. Όμως ο καλύτερος τρόπος και ο πιο πιστικός είναι, κύριοι, περιμένετε να δούμε στο δικαστήριο αυτό, θα επιβεβαιώσει την άποψή μου που σας λέω ότι όλα αυτά δεν ισχύουν. Είναι στοχευμένη επίθεση εναντίον μου, σκόπιμη. Έχω μια πορεία. Ένας άνθρωπος ο οποίος αναγνωρίζει πίσω από την επίθεση που δέχεται πανίσχυρα συμφέροντα. Μιλήσατε για τις ΗΠΑ, για μυστικές υπηρεσίες, μιλήσατε για συνεργασίες πρωθυπουργών σε βάρος σας, μιλήσατε για ένα σχέδιο εξόντωσής σας. Πώς είναι τόσο αισιόδοξος όταν έχει τόσο ισχυρούς αντιπάλους απέναντί του, ότι θα δικαιωθεί, θα αθωωωθεί και θα λάμψει αλήθεια στο εφετείο? Ή βλέπετε... Δεν περιμένετε εσείς, δεν εκτιμάτε, δεν δίνετε καμιά αξία στο εφετείο δηλαδή? Αυτό το εφετείο δεν μπορεί να καταλάβει την αλήθεια? Δεν ξέρω αν ένα εφετείο μπορεί να πάει απέναντι σε μια παγκόσμια συνωμοσία έτσι όπως μου την περιγράφετε. Δεν υπάρχει παγκόσμια συνωμοσία. Είναι διεθνής τουλάχιστον. Όχι, δεν είναι. Είναι μεμονωμένες ενέργειες κατά καιρούς διαφορετικούς. Μην μπορείτε να τα θρήσετε όλο σε μια ενέργεια. Εντάξει, κατά καιρούς γίνανε όλα αυτά. Και το αποτέλεσμα είναι αυτές οι ενέργειες. Τώρα, το δικαστήριο όμως έχει την ευκαιρία να δει τι τρέχει. Αν θέλει βέβαια. Αλλά και δεν νομίζω ότι το δικαστήριο μου έχει λόγο να μην θέλει να δει τι πράγματι έγινε και γιατί αυτοί οι κύριοι σε κάτω-κάτω είναι εχθρικές συμφέροντα κατά της Ελλάδος όλα αυτά. Δεν είναι συμφέροντα της Ελλάδος. Υπονόμευσαν την νόμιμη λειτουργία των ενόπλων δυνάμεων, την νόμιμη του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, του Υπουργού Τάδε. Καταλάβατε? Λοιπόν, απέναντι σε αυτά τα συμφέροντα δεν κατάλαβα. Είναι δυνατόν κανείς να τα αγνοήσει, να πει εντάξει δεν είναι τίποτε? Αφού αυτά οδήγησαν στην καταστροφή. Η γυναίκα μου πάντως είναι αθώα και έζησε 4 τραγικά χρόνια. Οι συνθήκες ήταν δραματικές. Είχε δυσμενή μεταχείριση. Γιατί ήταν η γυναίκα μου. Η δική μου ζωή είναι πάρα πολύ απλή και φυσιολογική και της οικογένειας. Επανέρχομαι και σε συνδυασμό και με την βελτίωση υγείας μου είναι μια επάνωδος σταδιακή στη ζωή. Είστε ένας άνθρωπος που για μία ψήφο το 1996 δεν έγινε πρωθυπουργός της χώρας και με βεβαιότητα και πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Το σκέφτεστε αυτό? Και θέλω να πω ότι αν εκείνη η ψήφος ήταν διαφορετική, για μία ψήφο, σκέφτεστε ότι θα είχατε ακολουθήσει μια τελείως διαφορετική πορεία και δεν θα ήμασταν εδώ σήμερα να συζητάμε για αυτά που συζητάμε και θα είχατε και μια διαφορετική ιστεροφημία σήμερα? Έχετε καθίσει και το έχετε αναλογιστεί αυτό? Με σίγουρα, αυτό τώρα τι νόημα έχει? Εντάξει, δεν ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Καταρχήν
η πορεία πώς θα ήταν βέβαια διαφορετική από ό,τι είναι σήμερα. Εντάξει. Τώρα, εγώ μπορεί να είμαι αισιόδοξος και να λέω θα ήταν και πολύ καλύτερη. Για τη χώρα λέτε. Βεβαίως, φυσικά για τη χώρα. Με εσάς ως Πρωθυπουργό. Όμως, τα πράγματα δεν ήταν έτσι. Και εγώ έζησα, δεν μιλάω θεωρητικά εγώ τώρα, την ίδια περίοδο έζησα στα πλαίσια του ΠΑΣΟΚ με Πρωθυπουργό το Σιμίτη και αγωνίστηκα όλα αυτά τα χρόνια για να πετύχει το ΠΑΣΟΚ. Κανείς δεν μου καταμαρτύρησε υπονόμευση ή ανταγωνισμό ή οτιδήποτε άλλο. Στα χρόνια εκείνα ισχύει. Στήριξα με κάθε τρόπο και το Σιμίτη, ναι, ο Σιμίτη, γιατί έκανε 8 χρόνια αυτός μετά. Από αυτό το γεγονός έκανε 8 χρόνια πρωθυπουργός. Εσείς το ΠΑΣΟΚ 2 το κυβερνήσεις. Και εγώ μέχρι το 2004 που αποχώρησε το ΠΑΣΟΚ ήμουνα υπουργός. Εσείς το ΠΑΣΟΚ το στηρίξατε. Και στα Όχι χρόνια... το ΠΑΣΟΚ και το Σιμίτη. Και στα χρόνια που ήσασταν υπουργός, πραγματικά δεν υπήρξε καμία προσπάθεια από εσάς να υπονομεύσετε το ΠΑΣΟΚ. Αυτό σας το έχουν αναγνωρίσει. Όχι μόνο αυτό, ένα λεπτό. Θέλω να ρωτήσω όμως. Δημιουργήσαμε τις επιτυχίες για το ΠΑΣΟΚ. Με τη δουλειά που έκανα εγώ. Ναι, δεν θέλω να ρωτήσω αν αισθάνεστε ότι το ΠΑΣΟΚ σας στήριξε, κύριε Υπουργέ, στην περιπέτεια. Γιατί το πρώτο πράγμα που συνέβη ήταν το 2011, μόλις αρχίσαν οι αποκαλύψεις, σας διέγραψε και είπε ότι είστε ξένο σώμα σε αυτό το κόμμα. Καλά, τώρα εσείς δεν κάνετε να μου λέτε τέτοια ερώτηση. Δεν ξέρετε πολύ καλά ποιοι παράγοντες κινήθηκαν με το γεγονός αυτό. Είναι ντροπή ότι έγινε αυτό το πράγμα. Γιατί δεν μπορεί κανείς να με διαγράψει από το ΠΑΣΟΚ. Νιώθετε ακόμη ΠΑΣΟΚ? Με συγχωρείτε. Εγώ και με τον Ανδρέα Παπανδρέου δημιουργήσαμε το ΠΑΣΟΚ. Και συμβάλαμε ώστε για 30 χρόνια να κυριαρχεί. Τώρα, από ένα σημείο και μετά, 2005, 2006, 2007, πότε ήταν, σταμάτησε να υπάρχει. Αλλά όχι με δική μου ευθύνη, ούτε με δική μου αιτία. Τώρα, το γεγονός ότι επιχείρησαν τη διαγραφή, αυτό είναι τυπική διαδικασία. Ο κ. Βενιζέλος είπε. Επί της ουσίας δεν τόλμησαν ποτέ ούτε να αναφερθούν σε μένα, ούτε να μου μιλήσουν, ούτε οτιδήποτε άλλο. Ο κ. Βενιζέλος έχει πει ότι στην ουσία εσείς, λόγω αυτής της δίκης, εσείς προσωπικά σκοτώσατε το ΠΑΣΟΚ και το αποτέλεσμα το τραγικό του 2012 για το κόμμα. Καλά, ο άνθρωπος ο οποίος είναι υπεύθυνος για την πιο εξευτελιστική εκλογική απόδοση του ΠΑΣΟΚ τα τελευταία χρόνια, μιλάω εκλογές 12, έτσι. Σε εσάς την απέδωσε. Ένα λεπτό. Και αυτός ήταν η ηγεσία. Σε μένα την αποδίδει. Ότι λόγω της δίκης. Σας παρακαλώ. Εγώ θέλω την απάντησή σας. Ναι, ωραία, αυτές τις αστείωτες. Και εγώ λέω ότι ο άνθρωπος ο οποίος είναι υπέτειος για αυτές τις είδες, τολμάει τώρα να αναφερθεί σε μένα ότι έχω εγώ την ευθύνη για αυτά τα πράγματα, με το γεγονός, με τη συνωμοσία την οποία έκανε και ήταν και ο Βενιζέλος μέσα. Στη συνωμοσία μαζί με τον Σαμαρά τότε, εναντίον μου, με τα υποβρύχια. Τι λέει τώρα? Γι' αυτό σας λέω, αφήστε το καλύτερα. Εσείς δεν αισθάνεστε ότι όλη αυτή η ιστορία έπληξε? Δεν με αφορά. Όχι, επιτρέψτε μου. Δεν αισθάνεστε ότι όλη αυτή η ιστορία με τα δικαστήρια έπληξε? Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Αφού το ΠΑΣΟΚ το ίδιο με έπληξε εμένα. Τι, οι άνθρωποι που ήταν εκεί πέρα μέσα, ποιοι με κυνήγησαν, δεν κατάλαβα. Παπανδρέου δεν ήτανε? Λοιπόν, τι μου λέτε τώρα? Πόσο ανάγκη είχαμε, κύριε Τσοχατζόπουλε, τα εξοπλιστικά προγράμματα τα οποία τρέξανε και τις μαζικές προμήθειες μετά το 1996, μετά τα ήμια? Και σας το λέω αυτό γιατί θέλω να είμαι δίκαιος απέναντί σας. Το ξέρετε αυτό. Θέλω να είμαι δίκαιος απέναντί σας. Είχα πρόσφατα μια συνέντευξη με τον κύριο Καμένο, ο οποίος παραδέχτηκε σε αυτή τη συνέντευξη ότι ο κορμός της εθνικής ασφάλειας σήμερα στηρίζεται στους εξοπλισμούς που κάνατε τότε. Το ερώτημα βεβαίως είναι αν τους κάναμε σε μια τιμή που ήταν λογική ή αν κάποιοι γέμισαν τις τσέπες τους λεφτά και τα πήραμε πανάκριβα. Αλλά θέλω να θέσω τις φημολογίες. Δεν μπορεί να κάνουμε κουβέντα. Δεν μπορεί να κάνεις κουβέντα όταν λες επειδή η χώρα αγόρασε όπλα, κάποιοι τα πιάσανε. Εμείς δεν γίνεται κουβέντα. Αν έχετε αποδείξει, πάντα το αποδείχθηκε ότι κάποιοι τα πιάσανε από τις επιτροπές. Με συγχωρείτε. Από τις επιτροπές που πήγαν και γύρισαν τα λεφτά πίσω. Το ξέρετε. Αυτό. Δεν έχω καμία αντίβαση. Αυτό δεν μπορεί να είναι γενικευμένο μέτρο που να αφορά τον Υπουργό, ούτε την πολιτική μας. Εντάξει, σας παρακαλώ. Πόσο ανάγκη είχαμε έτσι? Αυτό δεν μπορεί να το κάνετε. Σας το απαγορεύω. Δεν μπορείτε να εμπλέκετε εμένα επειδή υπήρξαν κάποιοι άνθρωποι στο στρατό οι οποίοι τα πιάσαν και έκαναν δουλειά. Είναι ύποπτο η αγορά που έκανα εγώ δηλαδή. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Σας παρακαλώ, πρέπει να το παραδεχτείτε αυτό. Μα σε αυτό που μου λέτε θέλω να σας απαντήσω. Όχι, θέλω την απάντησή σας. Δηλαδή, εσείς προηγουμένως άφησατε υπονοούμενα ότι κάπου ήξερα και εγώ τι έγινε. Όχι, αυτό δηλαδή, δεν έκανα τις αγορές δεν το είπα. Για να γίνει αυτό το πράγμα. Σας είπα αν μην είχαμε φτάνετε ανάγκη. αυτό το σημείο, δεν το δέχομαι.
σας είπα αν είχαμε ανάγκη τους εξοπλισμούς της εποχής εκείνης. Όχι, αφήστε αυτό. Η ανάγκη είναι άλλο θέμα. Επιτρέψτε μου Οι να το κάνω. ανάγκες, κύριε Χρυσόδη, το ξέρετε, δεν προσδιορίζονται ούτε από μένα ούτε από τον κύριο Σιμίτη. Οι ανάγκες βγαίνουν από επιτροπές και από το ΚΙΣΕΑ. Με 15ετή προγραμματισμό, 5ετή προγράμματα ανάγκης, 5ετή ΕΜΠΑΕ, τα οποία χρηματοδοτούν. Άρα δηλαδή δεν είναι δικιά μου επιλογή το τι όπλο θα αγοράσει κάθε φορά ο στρατός. Ο στρατός είναι ένα πολύ δυναμικό οργανισμός, έχει τις δικές του προγραμματισμένες ανάγκες και πρέπει να τις έχει για 10-15 χρόνια και να είναι εξασφαλισμένη και εγγυημένη η λειτουργία του κάθε μέρα. Και υπάρχουν δεκάδες άνθρωποι, στελέχοι στους ένοπλες δυνάμεις, οι οποίοι έχουν την ευθύνη να τα εγγυηθούν όλα αυτά. Λοιπόν. Αυτή η λειτουργία λοιπόν για τους εξοπλισμούς που λέτε είναι αποτέλεσμα μελετών, συνεχών, έρευνας, διαπίστωσης, ελλείψεων κτλ. Άρα λοιπόν αυτά τα πράγματα είναι βάση προγραμματισμών και αποφάσεων συλλογικών οργάνων. Ποιο αποφασίζει, σας το είπα, το ΚΙΣΕΑ. Αφήνω έξω εσάς, και το λέω από την αρχή του ερωτήματος για να μην μου διαμαρτυρηθείτε, αφήνω έξω εσάς και την πολιτική ηγεσία. Εκ των υστέρων αποκαλύφθηκε ότι υπήρχαν άνθρωποι στις επιτροπές οι οποίοι τα παίρνανε χοντρά, κύριε Υπουργέ, για να προωθήσουν διάφορα προγράμματα. Κάποιοι από αυτούς, το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμένα, επέστρεψαν κιόλας τα χρήματα για να έχουν ευνοϊκότερη αντιμετώπιση. Και ρωτάω εγώ, ας αφήσουμε τις ποινικές ευθύνες. Ένας υπουργός άμυνας δεν έχει πολιτική ευθύνη όταν στελέχοι του στις επιτροπές τα πιάνουν χοντρά για να του φέρουν το φάκελο και εκείνος, χωρίς να είναι εμπειρογνώμονας, να υπογράψει? Και θέλω να ρωτήσω. Γιατί δεν γνωρίζετε τις διαδικασίες. Αυτά που λέτε δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Κανένας στέλεχος δεν σου φέρνει κάτι για να κάνετε. Αυτά βέβαια είναι η προπαγάνδα, η οποία καθημερινά τροφοδοτείται από ό,τι βλέπω και προσπαθεί να δημιουργήσει εντυπώσεις. Σας λέω λοιπόν ότι αν υπήρξαν στις ένοπλες δυνάμεις ο Κάντας, παραδείγματος χάρη. Ένα παράδειγμα. Ναι, όχι, ένα παράδειγμα. Αυτό μπορείτε εσείς να το γενικεύσετε και να πείτε επειδή στις ένοπλες δυνάμεις υπήρξε το φαινόμενο του Κάντα ή έστω και κάποιον άλλον. Καλά. Ότι εδώ έχουμε μια σειρά από στελέχη που τα πιάνουν κτλ. Όχι. Δεν ήταν μόνο ο Κάντας. Γιατί ήταν κι άλλα. Και όποιοι κι αν είναι μεμονωμένες περιπτώσεις. Δεν μπορείτε και δεν έχετε δικαίωμα να το γενικεύσετε εις βάρος των Υπάρχει πολιτική ευθύνη. Είστε δολιοφθορά εναντίον στις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή οι ένοπλες δυνάμεις τι είναι, διεφθαρμένοι? Δεν κατάλαβα. Δηλαδή. Η λειτουργία των στελεχών, των αξιωματικών, τι είναι? Με ποιο δικαίωμα εσείς το κατακρίνετε έτσι? Υπάρχει πολιτική ευθύνη, Υπουργέ, σε αυτό? Πολιτική ευθύνη. Βεβαίως. Είναι πολιτική. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Σας ρωτώ. Ναι, ρωτώ. Είναι δυνατόν να λέτε ότι υπάρχει πολιτική ευθύνη αν διαπιστωθεί ότι σε μια δημόσια υπηρεσία, σε κάποιο γραφείο ή σε κάτι δύο γίνει οτιδήποτε? Όχι, κύριε. Πολιτική ευθύνη για τις μεμονωμένες λειτουργίες προσώπων δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως πολιτική ευθύνη εάν είναι κάποιο θέμα που αφορά γενικότερα το Υπουργείο. Γιατί τότε θα πρέπει να έχει φτάσει στο επίπεδο του Υπουργού. Ό,τι φτάσει στο επίπεδο του Υπουργού αφορά τον Υπουργό. Ο Άκης Τσοχατζόπουλος σήμερα τι ζωή ζει? Και σας το λέω αυτό. Τι ζωή ζει? Και σας το λέω αυτό, ναι, διότι στα μάτια πολλών, με όλα αυτά που έχουν γραφτεί και έχουν ακουστεί αυτό το διάστημα, μπορεί να βλέπει έναν άνθρωπο ο οποίος ζει μια πολυτελή ζωή, ο οποίος έχει λύσει το οικονομικό του πρόβλημα για πάρα πολλά χρόνια, ναι, ο οποίος έχει, αν θέλετε, μια μεγάλη περιουσία. Θέλω να ξεκαθαρίσετε και να μου πείτε τι ζωή τη ζείτε σήμερα. Ναι, κοιτάξτε, επειδή λέγονται, δεν έχει σημασία σκόπιμα ή όχι, όσο και αν σας, μάλλον με εσάς δεν σας εκπλήσει, αλλά κάποιοι από των συνομιλητών μερικές φορές εκπλήσονται όταν βλέπουν ότι και μετά την αποφυλάκηση οι συνθήκες κατά τις οποίες ζει η οικογένειά μου είναι πολύ περιορισμένες. Δηλαδή? Τι δηλαδή? Η συμφωνία και είμαι σε διαπραγμάτευση με το Υπουργείο Οικονομικών που έχω κάνει και εξασφάλισαν από τη σύνταξή μου 60% εδώ και ένα χρόνο, 1,5. Και το έδιναν στο γιο μου, επειδή λόγω της πρωτοβάθμιας καταδίκης η σύνταξή μου εμένα διεκόπη. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο
συμφώνησα με το Υπουργείο, επειδή δεν είναι δυνατόν να ισχύει αυτό, εφόσον εγώ ήμουνα μάλιστα ακόμη μέσα πρόσφατα, έτσι. Δίδεται 60% στο γιο μου και στη γυναίκα μου, με διαχειριστεί τη γυναίκα μου, για να μπορέσουν να ζήσουν, και το υπόλοιπο, το θέμα θα ρυθμιστεί στο δικαστήριο, όταν τελειώσει το δικαστήριο. Προς το παρόν πάντως μου λέτε ότι ζείτε με το 60% μιας βουλευτικής σύνταξης. Ναι. Σας αρκούν αυτά τα χρήματα? Όχι βέβαια. Κι όμως είμαστε υποχρεωμένοι να ζούμε και να προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες τις οποίες έχουμε. Δυστυχώς δεν έχουμε εμείς πέραν του γραφείου μου άλλα περιουσιακά στοιχεία. Σε αυτό που έχει ακουστεί πάρα πολλές φορές και νομίζω ότι και εσείς το έχετε απαντήσει, αλλά θέλω έτσι, αφού συζητήσαμε και συζητάμε για όλα σήμερα, να δώσετε μια απάντηση. Ο Τσοχατζόπουλος κάηκε από την πολυτελή του ζωή. Ζούσε μια ζωή που ο μισθός του υπουργού ή του βουλευτή δεν μπορούσε να δικαιολογήσει. Αυτό ήταν κατασκευάσμα. Ήταν μια ψεύτικη επίθεση εναντίον, διαρκής, σε όλα τα περιοδικά, τα σκανδαλολογικά, αυτό ήταν. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Δεν ήξερα. Η δική μου ζωή είναι πάρα πολύ απλή και φυσιολογική, και της οικογένειας μου. Ουδέποτε είχαμε ούτε σπατάλες, ούτε ειδικά πολυδάπανη ζωή που λένε, ούτε μέσα, ούτε σπίτια, ούτε τίποτε. Αυτά που είχα ήταν αυτά που νόμιμα αγόρασα. Εντάξει, έμενα στην Διονυσία Αεροπαγήτου, αλλά ήταν η νόμιμη αγορά, διαφανή, έγκυρη, ελεγχόμενη. Και δικαιολογημένη από τα οικονομικά σας. Δηλαδή θέλω να πω ότι. Η αγορά με το σπιτιού μου, πέντε φορείς την είχαν ελέγξει. Όχι, θέλω να πω ότι το άντυχε αυτό ο μισθός ενός υπουργού. Φυσικά, βέβαια. Δεν κατάλαβα. Αφού είχα πάρει δανεισμό 800.000 ευρώ στην τράπεζα. Το γάμο στο Παρίσι τον άντεχε ο μισθός ενός υπουργού? Βεβαίως. Γιατί δεν πήγα 3 μέρες σε μια άλλη πόλη και παντρεύτηκα. Ωραία, πόσο είναι το έξοδο? Ό,τι και να είναι. Κοιτάξτε, υπήρξε πολύ μύθος πάνω σε όλα αυτά τα πράγματα. Όχι, παντρεύτηκαν στο Παρίσι, σπατάλες, πολυτελής γάμος, δεξιώσεις κτλ. Ένα δείπνο ήταν με 10 άτομα, 15 πόσοι ήτανε, στο ξενοδοχείο που μέναμε. Λοιπόν, δεν υπήρξε, δηλαδή όλα αυτά ήταν κουβέντες οι οποίες γίνανε και συνέτειναν τότε στη λασπολογία τη σκόπιμη. Μην ξεχνάτε ότι όλα αυτά έγιναν σκόπιμα εις βάρος μας. Εδιώχθη πολιτικά. Η πολιτική δίωξη εις βάρος μου είχε ως συνέπεια και όλα αυτά τα ως συμπληρωματικές επιθέσεις, θα έλεγα. Θέλω να κλείσουμε με μια-δυο πιο προσωπικές ερωτήσεις, θα μου το επιτρέψετε αυτό. Από τους ανθρώπους που σας στάθηκαν πάρα πολύ ήταν η σύζυγός σας και θέλω να μου πείτε πώς βίωσε όλη αυτή την περιπέτεια και αν αισθάνεστε και υπόλογος για αυτό το οποίο έζησε, με την έννοια ότι εσείς ήσασταν ο άντρας και ο ισχυρός παράγων σε αυτή τη σχέση και δεν ξέρω αν νιώθετε και τύψεις για το γεγονός ότι κατέληξε η ιστορία έτσι όπως κατέληξε, στο να οδηγηθεί και εκείνη στη φυλακή. Μα αυτό είναι, κοιτάξτε, σας το είπα και προηγουμένως. Η γυναίκα μου κατέληξε στη φυλακή μόνο και μόνο για τη γυναίκα μου. Τη γυναίκα μου τη φυλακίσανε γιατί είναι σύζυγός μου. Δεν είπε, είναι παντελώς αθώα, δεν αποδείχθη τίποτα, ούτε πρόκειται να αποδειχθεί οτιδήποτε. Προσέξτε αυτό. Βέβαια είναι μέσα στα πλαίσια της συσκευωρίας και της πλεκτάνης, την οποία στο πλαίσιο του Πασόκ Σιμίτη Παπανδρέου ζήσαμε μαζί με μια σειρά άλλα γεγονότα. Αλλά αυτά θα βρουν άλλη στιγμή, θα υποθούν στο δικαστήριο. Σας στήριξε με κάθε τρόπο. Η γυναίκα μου πάντως, επιμένω εγώ σε αυτό, ότι είναι αθώα και έζησε 4 τραγικά χρόνια. Στο νοσοκομείο και στο ψυχιατρίο, το Δρομοκανήτιο, οι συνθήκες ήταν δραματικές και επιπλέον είχε δυσμενή μεταχείριση, γιατί ήταν η γυναίκα μου. Άρα λοιπόν αισθάνομαι, βεβαίως έχω ενοχές και δεν μπορώ δυστυχώς
Ούτε μπορούσα να το επηρεάσω, ούτε μπορώ και τώρα να το επηρεάσω πλέον, να τα ακυρώσω αυτό το πράγμα. Ότι εξαιτίας μου και φυλακίστηκε και βασανίστηκε και πέρασε 4 χρόνια φυλακή. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Αλλά η γυναίκα μου στάθηκε όλο αυτό το διάστημα και αυτό εκτιμώ και είμαι, όπως καταλαβαίνετε, δεσμευμένος με τη γυναίκα μου, ψυχικά. Γιατί όλο αυτό το βασανιστήριο το περάσαμε παράλληλα μαζί, δηλαδή χτυπηθήκαμε μαζί στο πλαίσιο της ίδιας συνωμοσίας που έγινε από τους συγκεκριμένους κυρίους που σας είπα προηγουμένως, αλλά και τις πολιτικές παρεμβάσεις τις οποίες πληρώσαμε από κοινού και αυτό της το χρωστώ. Στη συνέντευξη που είχαμε κάνει μαζί μου είπε ότι έφτασε πολύ κοντά στα όρια της παραφροσύνης με όλο αυτό το οποίο έζησε. Το πιστεύω. Μην ξεχνάτε ότι η γυναίκα μου πέρασε 3 χρόνια, 3,5 στο ψυχιατρίο. Υπό νοσηλεία, ιατρική νοσηλεία και πέρασε και δυσμενείς συνθήκες. Εκείνη σας στήριξε με κάθε τρόπο. Θέλω να ρωτήσω αν υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που ίσως να μην τους γνωρίζουμε εμείς, που σας στήριξαν με κάποιο τρόπο. Ακούσαμε πολλούς να σας αποκηρύσουν. Ακούσαμε πολλούς να σας καταδικάζουν. Δεν ξέρουμε ποιοι είναι εκείνοι οι οποίοι βρέθηκαν στο πλευρό σας και δεν ξέρω αν θέλετε να ευχαριστήσετε και κάποιους ανθρώπους τώρα που έχετε αυτή την ευκαιρία. Ακούστε να σας πω, δεν είναι ώρα νομίζω για να κάνουμε τέτοια δημόσια κουβέντα. Οι άνθρωποι που με στήριξαν εφόσον μιλάμε αυτή τη στιγμή για την οικογένειά μου και αυτό είναι το βασικό, αυτό είναι το στήριγμά μου. Με στήριξαν και στηρίχθηκα και στήριξα. Εγώ πραγματικά αισθάνομαι όχι υποχρεωμένος μόνο, αλλά εξαρτώμενος κατά κάποιον τρόπο από τη στήριξη της οικογένειάς μου. Φίλοι σας στήριξαν, έμειναν φίλοι κοντά σας στα πολύ δύσκολα? Μια σειρά από φίλους έρχονται, παίρνουν τηλέφωνα, επισκέπτονται κτλ. Αλλά μην μπερδεύετε τα πράγματα. Άλλο η επαφή ενός φίλου, επειδή είσαι συμμαθητής, επειδή ήταν γνωστός, επειδή το ένα ή άλλο. Όπως επίσης άλλο είναι και η επαφή των κομματικών φίλων του παρελθόντος, οι οποίοι παίρνουν τηλέφωνα κλπ. Τώρα, εάν περιμένετε να βγουν άτομα δημόσια να με στηρίξουν πολιτικά, αυτό δεν το κάνει σχεδόν κανένας. Γιατί είναι παράλογο. Θα τον χρεώσουν αμέσως την ιστορία της δίκης μου. Όσο η δίκη μου είναι σε εξέλιξη, δεν μπορώ να απαιτήσω εγώ από τους άλλους να τους πάρουν θέση. Πικραθήκατε. Όχι, το αντιλαμβάνομαι. Ναι, το αντιλαμβάνομαι. Δεν μπορώ να το ζητήσω. Πικραθήκατε από ανθρώπους τους οποίους είχατε βοηθήσει στο παρελθόν, στηρίξει και σας πούλησαν, για να το πω απλά, στα δύσκολα. Πικραθήκατε? Όχι, να σας πω, κοιτάξτε, στη ζωή μου έχω ζήσει πολλά. Ξέρω ότι έτσι είναι οι άνθρωποι. Πάντως, όπου χαιρόμουν πάντοτε όταν υπήρχε ξεκάθαρη στάση και υπήρξε μια σειρά απλών ανθρώπων, ανεξάρτητα της θέσης την οποία κατέχουν, οι οποίοι ήταν ξεκάθαροι απέναντί μου και αυτό εμένα μου έδωσε πολύ χαρά, γιατί ήταν αρκετοί άνθρωποι του λαού. Απλοί άνθρωποι στον δρόμο τώρα που πλέον κυκλοφορείτε, τι σας λένε? Αντιμετωπίζετε... Εγώ σας το λέω, χαίρονται καθαρά τώρα. Ενώ δεν... Αλλά βλέπω χαρούμενα πρόσωπα, έρχονται, μου σφίγγουν το χέρι, μου λένε, κάνουν κτλ. Όλοι έχουν την αίσθηση ότι έσπασε και πάει προς το τέλος και πάει να αποκαλυφθεί μια κακιά ιστορία. Εχθρότητα δεν έχετε αντιμετωπίσει στον δρόμο? Όχι. Αυτό το βλέπουμε παντού και εγώ και η οικογένειά μου. Όχι μόνο δεν υπάρχει εχθρότητα, αλλά υπάρχει ενδιαφέρον. Θα έλεγα ότι εντάξει, επάνωδος στη ζωή. Για να κλείσουμε. Είναι για μένα το μήνυμα. Για να κλείσουμε. Επανέρχομαι σταδιακά. Και σε συνδυασμό και με την βελτίωση υγείας μου, είναι μια επάνωδος σταδιακή στη ζωή. Τι όνειρο έχετε από εδώ και πέρα, για να κλείσουμε? Όνειρο, τι όνειρο? Όνειρο μπορεί να είναι δικαίωση. Άλλο αυτό. Αυτά δεν είναι όνειρα, αυτό είναι σχέδιο προηγουμένως στη ζωή. Κοιτάξτε να σας πω,
Ελπίζω να πάνε όλα καλά στο δικαστήριο. Αυτό είναι η επιθυμία μου, όχι όνειρο. Και εκεί θα παλέψω βέβαια για την ιστορία, έτσι, να καταθέσουμε όλα τα στοιχεία, να μπορέσει να βγει πραγματικότητα, διότι νομίζω το συμφέρον της Ελλάδος, το συμφέρον των ενόπλων δυνάμεων απαιτεί όλη αυτή η εικόνα που δημιουργήθηκε γύρω από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, παρόλο που ήταν σε συνδυασμό και με τον Υπουργό Ανάπτυξης, ο οποίος εν συνεχεία και ως Υπουργός Ενέργειας και ως Υπουργός Οικονομίας και ως Υπουργός ανακατεύθηκε σε μια σειρά από θέματα που συνδυαζόταν και με τα ναυπηγεία και με το ένα και το άλλο κτλ. Εν τούτης, το βασικό θέμα μου χρεώνεται εμένα αυτή τη στιγμή είναι η εικόνα του Υπουργού Εθνικής Οικονομίας. Και επειδή ήταν μια καλή θητεία την οποία έκανα εγώ στο Υπουργείο, γι' αυτό προσπαθώ να αποκαταστήσω την πραγματική εικόνα. Σε προσωπικό επίπεδο, όνειρο για το μέλλον, οικογένειά σας, τα παιδιά σας. Να πάμε καλά, όπως όλοι οι άνθρωποι. Κύριε Τσοχατζόπουλο, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, φίλε. Να είστε καλά. Να είστε καλά.